Είμαι η Φίλης Χρυσού, συγγραφέας και soul coach. Η συστημική αναδρομή είναι ένα μοναδικό προσωπικό μου σύστημα εκ των πνευματικών επιστημών του φωτός που πρεσβεύω. Πραγματοποιώ η ίδια το πνευματικό ταξίδι στο χωροχρόνο, πολυδιαστασιακός υπεραίνει αυτός, προηγούμενες ζωές, αλλά και στο μέλλον. Σε ένα τρανς ταξίδι, μέσω απομακρυσμένης προβολής, ακόμη και με ανοιχτά μάτια. Και παίρνω από το χέρι των ενδιαφερόμενων σε αυτό το θεραπευτικό συστημικό ταξίδι, όπου η ίδια πρώτιστα και ως προστατευτική ασπίδα αναβιώνω τους ρόλους των συμβαλωμένων μερών. Όχι όπως συνηθίζεται μέσω της ύπνωσης να καθοδηγείται να κάνει ο ίδιος το ταξίδι, με αποτέλεσμα να μπαίνει συχνά σε κίνδυνο να τραυματιστεί ψυχικά περισσότερο όταν εκτίθεται για παράδειγμα σε τραυματικούς θανάτους προηγούμενων ζώων κλπ. Δεν κινδυνεύει επίσης να καταληφθεί από οντότητες ενώ βρίσκεται ανοιχτός και ευάλωτος κατά την ύπνωση σε περιπτώσεις καθώς η υπόφυσή του κατά το ταξίδι είναι ανοιχτή και ουσιαστικά αφύλακτη. Οι δικλείδες ασφαλείας και σωστής γείωσης είναι υπαρκτές και σε άριστη συνεργασία με τον πνευματικό κόσμο. Ως πνευματικός διδάσκαλος πραγματοποιώ τη συστημική αναδρομή πρώτον ανασύροντας τη δική μου διδασκαλική υπεργνώση, δεύτερον σε επικοινωνία με τον πνευματικό κόσμο, ξεκινώντας το ταξίδι μας μέσα από την καρδιά του Θεού. Τρίτον, με πλήρη πρόσβαση στα πανσυμπαντικά αρχεία. Τέταρτον, με πλήρη πρόσβαση για ό,τι ζητήσω. Τα αποτελέσματα αυτής της συνεργασίας είναι θαυμαστά για την πανέτοιμη ψυχή που έχει κάλεσμα να λάβει μέσα από το δικό μου κανάλι υπηρεσίας προς το όλον φως, τις ψυχές, τη Θεία Οικονομία. Θεραπεύοντας το παρελθόν, θεραπεύεται το παρόν και το μέλλον αυτόματα. Επίσης, ο ενδιαφερόμενος έχει το προνόμιο να έρθει σε επαφή με αναλυθέντες διδασκάλους, αρχαγγέλους, επιλογής για διδασκαλία, θεραπείες και φυσικά με τον ανώτερο εαυτό. Επίσης, έρχεται σε εξηλαιωτική θεραπευτική επαφή με τις ψυχές που τον αφορούν στο χωροχρόνο. Τα μηνύματα και οι διδασκαλίες που μας δίνονται είναι εκπληκτικά, λυτρωτικά. Οι συνεδρίες εγγράφονται. Μπορεί ο ενδιαφερόμενος να τις ακούσει ανα πάσα στιγμή. Πάντα λειτουργούν στο εκάστοτε τώρα. Το δικό μου χάρισμα, σε συνεργασία με το όλον φως, πανδημιουργική αρχή, είναι για αρχή η ακριβής αποκάλυψη όλων των στοιχείων που μόνο ο ενδιαφερόμενος γνωρίζει, η αληθινή διασύνδεση με το όλον, το αληθινό αισθαντικό ταξίδι, η αληθινή κβαντική θεραπεία με αποδείξεις ίασης από την επόμενη μέρα. Ζητάω και μου δίνεται ό,τι θέλω για την ψυχή που με εμπιστεύτηκε. Ό,τι ζητάω, το πνεύμα μου προσφέρει. Κύρια καθοδηγός ενέργεια θεραπείας και φώτισης είναι το Άγιο Πνεύμα και όλος ο πνευματικός κόσμος του φωτός φυσικά. Επίσης, πέραν των ανώτερων θεραπείων στο χωροχρόνο που λαβαίνουμε με τον ενδιαφερόμενο, προσφέρουμε ανώτερη πνευματική υπηρεσία όλοι μαζί με το πνεύμα, ως πραγματικοί εργάτες πολεμιστές του φωτός, άγγελοι της γης που είμαστε, στο όνομα του πλανήτη Γη και της ανθρωπότητας, οι οποίοι βρίσκονται σε μεταβατική κατάσταση ανάληψης του φως, ύστερα από χιλιετίες στο σκοτάδι. Εκατομμύρια αναληφθήσεις ψυχές ενσαρκωθήκαμε στην τρίτη διάσταση. Πολλές ψυχές όμως έχουν παγιδευτεί στον τροχό του κάρμα μεταξύ τρίτης και τέταρτης διάστασης. Και ως θεραπευτές, εισηγητές και διδάσκαλοι αφιχθήκαμε στον πλανήτη Γη για να συναντηθούμε με τις αδελφές ψυχές μας.
Και σε αυτό τον τελευταίο κύκλο του πλανήτη Γη, της τελευταίας απόλυτης κάθαρσης, ήρθαμε να θεραπεύσουμε αλλά και να θεραπευτούμε. Να εξηλαιώσουμε το κάρμα με σκοπό την απελευθέρωση και πραγματική ανάληψη ξανά πίσω στην πέμπτη διάσταση. Όλες οι ψυχές είναι καλεσμένες σε αυτό το τεράστιο κβαντικό άλμα. Ερχόμαστε από το μέλλον και πολεμάμε με σοφία και αγάπη. Έτσι και εγώ έφερα στην τρίτη διάσταση τις πνευματικές τεχνολογίες του φωτός, τα πνευματικά κλειδιά και εγχειρίδια. Ήδη εδώ και 12 γήινα έτη, με την Ακαδημία Ανάληψης 1111, μέσα από τα μυητικά σεμινάρια οντολογικής ολοκλήρωσης, μέσα από τις διαρκείς εμφανείς αναβαθμίσεις μας, μαγνητίζουμε και άλλες έτοιμες ψυχές γύρω μας, κερδίζοντας το εισιτήριο της επιστροφής μας στην εστία στην πέμπτη διάσταση, στις ψυχικές μας πατρίδες του όλου φωτός. Είναι τιμή μας να έχουμε υπάρξει ωφέλιμοι στην πολυδιαστασιακή μας αποστολή και παρουσία. Γνωρίζουμε ότι βρισκόμαστε στον ένα και αληθινό δρόμο που θεραπεύει, λυτρώνει και εξυψώνει την ύπαρξη. Σκοπός της ψυχής, η αληθινή οντολογική ολοκλήρωση και ασφαλής επιστροφή στην εστία. Η ανάληψη στην πέμπτη διάσταση είναι μια κατάσταση ύπαρξης η οποία ξεκινά αρχόμενα μέσα μας. Εγώ είμαι η αλήθεια, η οδός, η ζωή. Ιησούς Χριστός. Με αγάπη, Φίλης Χρυσού, Andromeda Galactica. Iris. Σήμερα, 18 Νοεμβρίου 2025, ξεκινάμε τη συστημική αναδρομή. Εγώ, η Φίλη Χρυσού και η Εύη. Κάθε φορά είναι σαν πρώτη φορά. Ναι. Και για μένα είναι. Δεν μπορώ να πω ότι συνηθίζεται αυτό το πράγμα που κάνουμε. Όχι. Λοιπόν, θα δουλέψουμε τουλάχιστον 2 θέματα όπως μου είπες και θα δούμε τι άλλο θα προκύψει. Εγώ ό,τι βγαίνει πάνω θα στο λέω. Κλείνουμε τα μάτια, εισπνοή, έκπνοη όπως σου βγαίνει. Οραματιζόμαστε την καρδιά του Θεού, το όλον φως που γέννησε τις ψυχές μας και όλη την πανδημιουργία. Αυτός ο ήλιος, ο υπέρλαμπρος, βρίσκεται στο κέντρο όλων των συμπάντων. Και ο κόσμος μας, η τρίτη διάσταση, ο κόσμος της διαδικότητας, βρίσκεται στην τελευταία ακτίνα, μακριά από την καρδιά του Θεού. Είμαστε στην πιο μακρινή απόσταση από την καρδιά του. Και είναι πολύ μεγάλο θαύμα να μπορούμε να θυμηθούμε τον Θεό και να συνδεθούμε ξανά μαζί Του για να έχουμε μια σωστή επιστροφή καταρχήν και απελευθέρωση από το μάτριξ των επανασαρκώσεων για να γυρίσουμε ασφαλείς πίσω στην εστία μας. Ο Θεός είναι στο 7ο επίπεδο, αλλά στην πραγματικότητα είναι στο 1. Όμως όπως τα έχουμε μάθει τώρα, θα λέμε ότι είναι στο 7. Εμείς είμαστε στο 3, 1, 2 και 3 είναι μαζί τα επίπεδα. Άρα, από το 7 ως το 3 έχουμε να διανύσουμε μία απόσταση, όπως την ξέρεις. Οραματιζόμαστε λοιπόν την καρδιά του Θεού που ετοιμάζεται να μας υποδεχτεί. Βλέπω έχει μια γαλάζια άβρα. Έχει μια γαλάζια μόβα άβρα για μας, αποκλειστικά, σήμερα. Και θα ρίξει την ακτίνα του κάτω μέχρι τον πυρήνα της γης, διασχίζοντας όλες τις σφαίρες, παύλα διαστάσεις. Και εμείς θα ορμήξουμε μέσα σε αυτή την ακτίνα και θα κάνουμε με προστασίες το ταξίδι μαζί με την ακτίνα του Θεού, τους ανώτερους αυτούς μας, αρχιαγγέλους, αγγέλους οδηγούς μας, αναληθέντες διδασκάλους. Εισπνοή,
Ετοιμαζόμαστε να συντονιστούμε μαζί με την ακτίνα. Η ακτίνα κατέρχεται σιγά σιγά, εισπνοή. Εκπνοή κατέρχεται με την εκπνοή, η ακτίνα κάτω στις σφαίρες και φτάνει στο 6ο επίπεδο, στην εγώιμη παρουσία σου, όπου εκεί θα κάνουμε τη συνάντηση και με τους ανώτερους εαυτούς μας. Αφού λοιπόν κουμπώνει η ακτίνα στο 6ο επίπεδο με μια εισπνοή και εκπνοή, βρισκόμαστε μέσα της και στο όνομα του όλου φωτός του Λόγου Θεού και στο όνομα του Λόγου Χριστού που ενσαρκώθηκε στη γη για να καθαρίσει την αμαρτία της ανθρωπότητας και για να μπορέσει η ανθρωπότητα σήμερα να αναλυφθεί ξανά πίσω στο φως μετά από χιλιάδες χρόνια, στο σκοτάδι, στο όνομα του Πανδημιουργού μας λοιπόν που μας δημιούργησε και μας έδωσε την ελευθέρα βούληση και στο όνομα της ελευθέρας βουλήσεώς μας ζητάμε και μας δίνεται, όπως είπε ο Χριστός, ζητήσατε και θα σας δοθεί, η σύνδεση μόνο με το όλον φως και την ιεραρχία του φωτός, με αγάπη, με σύνεση, να μας φωτίσει και το Άγιο Πνεύμα και όλοι οι διδάσκαλοι, να κάνουμε τις θεραπείες μας, να κάνουμε όλα όσα χρειαζόμαστε σήμερα για την Εύη, ό,τι χρειάζεσαι να σου προσφερθεί, εφόσον και εσύ πάντα με σύνεση έρχεσαι και πάντα σου δίνεται κάτι καλό. Και την ίδια ώρα εξελίσσομαι και εγώ και ευχαριστώ εκ των προτέρων για την εμπιστοσύνη σε μένα, το δάσκαλο, και στη διαδικασία του πνεύματος μέσα από εμάς. Μια όμορφη εισπνοή και εκπνοή και βρισκόμαστε μέσα στην εγώιμη παρουσία σου που είναι ένα ήλιος κάτω από το μεγάλο ήλιο Θεό. Εκεί είναι η μεγαψυχή σου, το μεγακλάσμα που γέννησε πολλές ψυχές σαν εσένα αλλά και εσένα. Εκεί είναι οι 12 μεγαπυρήνες οι οποίοι υποδιαιρούνται σε άλλους 12 καθένας και οι 12 επίσης υποδιαιρούνται. Εμείς όμως που ανήκουμε σε έναν, εσύ δηλαδή από τους 12, είσαι στο 6, στον 7ο πυρήνα ανήκεις, λέει debate 6 με 7, κάθε 6, 7, ο οποίος έχει τη γενεαλογική του γραμμή σε διάφορους κόσμους και διαστάσεις, έχει διασπείρει διάφορες ψυχές λοιπόν και αυτός, και μία από αυτές είσαι και εσύ, η οποία η υποδιέρεση που γνωρίζουμε η πρώτη και γνωστή είναι η δίδυμη φλόγα, η οποία μπορεί να είναι πάνω στο φως ή να έχει ενσταρκωθεί. Όμως εμείς μάθαμε τη σύνδεση με τη δίδυμη φλόγα εν ζωή στην ύλη με πνευματικό τρόπο και η σύνδεση με το όλον φως και η φώτιση την κάνουμε με το άνοιγμα της καρδιάς μας, που είναι μια πολύ δύσκολη διαδικασία και όμως σιγά σιγά με εμπιστοσύνη στη διαδικασία, όσο πιο πολύ ανοίγουμε την καρδιά μας, τόσο πιο όμορφα συνδεόμαστε με την καρδιά του Θεού, τον ανώτερο εαυτό μας, που είναι το μεγαψυχικό μας κλάσμα, ουσιαστικά η εγώιμη παρουσία, είναι ολόκληρη ένας μεγα ανώτερος εαυτός, όμως ο δικός μας ανώτερος εαυτός αντιστοιχεί στον 7ο μεγασπινθήρα της εγώιμη παρουσίας και ο οποίος έχει αναλάβει τη δική μας ψυχή να την προσέχει, να την περιφρουρεί, γιατί ουσιαστικά είμαστε ένα, απλά σαν σταγόνα κατήλθαμε σε αυτόν τον κόσμο για να πάρουμε τα μαθήματά μας, να εκπληρώσουμε αυτά και να επιστρέψουμε με ασφάλεια πίσω. Εγώ ήρθα λοιπόν εδώ σε αυτόν τον κόσμο για να σας βρω, να με βρείτε και να βοηθήσω τις ψυχές που μπλέχτηκαν στα δίκτυα του κάρμα, τη δική μου ψυχική ομάδα, να επιστρέψουμε καθαρίζοντας το κάρμα και πληρώνοντας το ντάρμα, εκπληρώνοντας το, που είναι δηλαδή το σχέδιο ψυχής, να φύγουμε με ασφάλεια ως ψυχική ομάδα και έχοντας αφήσει ένα καλό έργο, καλό αποτύπωμα στον πλανήτη Γη. Εδώ λοιπόν είμαστε σε αυτό τον όμορφο χώρο που είναι μια σφαίρα γεμάτη με πυκνό φως, με τον ανώτερο εαυτό σου, ο οποίος φοράει μόνο χρυσά σήμερα και φοράει και ένα πολύ ωραίο στο κεφάλι
Δεν ξέρω πώς λέγεται, αλλά είναι ένα... μπροστά κονικό το μαντίλι, ας το πούμε, έχει κάτι σαν μαντίλι. Μοιάζει σαν την είσοδο μιας εκκλησίας αυτό που φοράει. Μοιάζει όπως λίγο τα βυζαντινά, αλλά δεν είναι βυζαντινό το στέμμα και το ύφασμα γύρω από αυτό. Έρχεται πάρα πολύ χαρούμενος, είναι ένας ήλιος χρυσού φωτός, είναι αρσενικού τύπου, μοιάζεται πάρα πολύ. Ξέρουμε ότι σε διάφορες φάσεις της ζωής μας μπορεί να έρθει στο ίδιο φύλο ή στο άλλο. Συνήθως είναι το άλλο και το καλύτερο, που σημαίνει όταν είναι στο αντίθετο φύλο, δεν θα πούμε τη λέξη αντίθετο, στο άλλο φύλο, ότι καλά τα πάμε, έχοντας δουλέψει δηλαδή καλύτερα την αρσενική μας και τη θηλυκή ενέργεια. Η αρσενική σου ενέργεια λοιπόν, που είναι αυτό το υπερβολικά δοτικό και το υπερβολικά ο άνθρωπος για όλες τις δουλειές, δείχνει εδώ ότι έχεις κάνει πολύ μεγάλη βελτίωση, γιατί βλέπω το Μάιο που κάναμε το σεμινάριο στην Ακρόπολη, το συστημικό, πόσο ωραία το θέμα σου ήταν όλο αυτό, το να είσαι μες στον κόσμο, το να είσαι περισσότερο δοτική ή κριτική, το να προσπαθείς να κρατήσεις τον εαυτό σου, να μην τον χάνεις μέσα στις καταστάσεις του κόσμου. Και βλέπουμε εδώ ότι είναι πολύ χαρούμενος ο ανώτερος εαυτός σου και φαίνεται ότι έχεις κάνει καλή δουλειά πάνω στη θηλυκή σου και στην αρσενική ενέργεια όσον αφορά στην εξισορρόπηση αυτής της ενέργειας της θηλυκής, που είναι πιο δεκτική, πιο στο κέντρο μου. Εγώ κάθομαι και ο κόσμος δουλεύει γύρω μου για μένα. Αυτό δεν είναι εγωισμός, είναι το θηλυκό που είναι πιο δεκτικό και δεν είναι ο άνθρωπος για όλες τις δουλειές, που όταν εκπέμπουμε αυτή την ενέργεια, τότε το σύμπαν και η ζωή και οι άλλοι μας ρίχνουν και άλλες δουλειές, πολλές επάνω μας, γιατί σου λέει αυτή μπορεί, αφού τις δέχεται. Φαίνεται λοιπόν εδώ ότι έχεις κάνει την εργασία όλο αυτόν τον καιρό και παρόλο που είσαι έξω στη ζωή, εργάζεσαι, κάνεις τις χειρονακτικές σου δουλειές, αυτό αρχίζεις πλέον να το κάνεις με μια χαρά παρά με μια ενέργεια υπερβολικής δοτικότητας. Συμφωνείς? Ναι, συμφωνώ. Ο λόγος λοιπόν που η αρσενική πλευρά, δηλαδή οι άντρες στη ζωή σου, τα παιδιά σου, τα αγόρια, ο άντρας, οι φίλοι σου, οι άντρες φίλοι, ας το πούμε, γύρω-γύρω, οι συνεργάτες, φαίνεται, όπως βλέπω, ότι σε αντιμετωπίζουν με ένα διαφορετικό πλέον τρόπο. Δηλαδή, είναι λίγο καχύποπτοι. Για παράδειγμα, ο άντρας σου σε κοιτάει και σε παρατηρεί και λέει αυτή άλλαξε. Αλλά κάτι του αρέσει. Μπορεί να φοβάται λίγο. Λέει αυτή θα τη χάσω. Κάτι του αρέσει όμως αυτό, γιατί βλέπει ότι είσαι πιο γυναίκα, πιο θηλυκή. Και αυτός αρχίζει μέσα του να παίρνει το σήμα ότι εγώ πρέπει να κάνω πράγματα. Γιατί πριν τα έκανες εσύ και κάπου έχανε και αυτό το ρόλο του. Ισχύει? Ναι, ισχύει. Σιγά σιγά λοιπόν του θυμίζεις ότι είναι ο άντρας του σπιτιού και ότι δεν θα είσαι εσύ ο άντρας άλλο. Με ό,τι αφορά αυτό ενεργειακά και από εργασίες κλπ. Τώρα στα παιδιά, πώς εκλαμβάνουν τα παιδιά τις αλλαγές σου? Ο μικρός σου γιος αισθάνεται πλέον ότι πρέπει να σε προστατέψει από τον εαυτό του. Πρώτον. Γιατί όσο γίνεσαι εσύ πιο θηλυκή, πιο γυναίκα, σε εισαγωγικά πιο ευάλωτη, αλλά όχι ότι είσαι, αλλά ευάλωτος δεν σημαίνει απαραίτητα δύναμος.
σημαίνει ότι είμαι στη θέση που μου αρμόζουν να είμαι και που δεν θα κάνω εγώ όλες τις δουλειές για σας. Για όλους. Σιγά σιγά αυτό τον βοηθάει να εξισορροπήσει και αυτός μέσα του, γιατί είπαμε ότι είναι πολύ σκανταλιάρης, έχουν δημιουργηθεί θέματα στο σχολείο, τρομερά και απίστευτα. Αλλά ότι δεν τον παίρνει γιατί έμεινε και στην ίδια τάξη, έτσι δεν είναι? Και όλα αυτά που θυμόμαστε τα λέω για να μείνουν στη συνεδρία, καταλαβαίνεις, να μένει το αρχείο. Που μέθησε το καλοκαίρι, που του πήγαν να τον κατηγορήσουν ότι έκλεψε ένα σταυρό που βρέθηκε τελικά. Που έγινε πρόεδρος των 15 μελές και μετά παραιτήθηκε, αλλά τώρα δεν ξέρω, θα δω τι έγινε, δεν θέλω να μου πεις. Ας δω. Κι εγώ, μόνη μου. Γιατί γίναν πολλά όλα αυτά. Και είπες ότι είναι καλό να τον... Και είπαμε στην προηγούμενη συνεδρία να πάει στις πολεμικές τέχνες. Γιατί θα του δώσουν και πειθαρχίες και θα εκτονώνεται. Τελικά πάει στις πολεμικές τέχνες. Τελικά τον πήγα για να δει, αλλά δεν του άρεσε συγκεκριμένη και τώρα ψάχνω άλλη πολεμική τέχνη. Εντάξει. Έχει θέληση όμως και αυτό είναι καλό. Ναι, θέλει, ναι. Είναι καλό. Δεν του άρεσε το ότι όλοι ασκούνται στο πάτωμα μου. Θέλει πιο άλλου είδους. Ναι. Ναι. Το οποίο θα το ψάξω, θα το βρω. Ναι. Και κάπου από παιδί αρχίζει να γίνεται έφηβος και να λέει τώρα ότι, και να καταλαβαίνει ότι τώρα εμένα δεν με παίρνει άλλο να κάνω το παιδί. Γιατί βλέπει ότι και ούτε τον ίδιο τον εξυπηρετεί. Θέλει πολύ να μείνει παιδί, αλλά οι άλλοι αρχίζουν και πηγαίνουν προς το επόμενο στάδιο που είναι να μικρομεγαλώσουν. Ξέρεις τώρα, τα μικρομέγαλα. Αλλά μικρομέγαλα όχι με μυαλά κουκούτσι, ξέρεις μου. Κατάλαβες τώρα που κάνει ένα σωρό γκάφες και αηδίες παιδικές. Γιατί οι άλλοι αρχίζουν και μετράνε τις κινήσεις τους και λέει εγώ έμεινα πίσω. Εγώ έμεινα πιο παιδί. Και τελικά εγώ χάνω. Και έχει μια ενοχή ότι έχει κάνει τρομερά λάθη. Που όλοι τρέχετε να τα μαζέψετε όλο αυτόν τον καιρό. Έχει κάνει τις συνειδητοποιήσεις του. Έτσι φαίνεται. Ναι, πες. Εχθές μίλησε και σαν έφηβος ότι τώρα θέλω να μαζεύω πολλά χρήματα, βοηθάει τον παπά στις εργολωτικές εργασίες, στις εισαγγείες για να μαζεύει χρήματα. Δεν θέλω, λέει, τώρα να πληρώσει, εγώ θα μαζεύω χρήματα, θέλω να βγάλω δίπλωμα. Να γίνω 17 γιατί θα πάρω αυτοκίνητο. Δεν θέλω μηχανάκι, δεν θέλω πατίνι που ζητούσα, θέλω ένα αυτοκίνητο σαν μεγάλους άνθρωπος. Αυτό λοιπόν που βλέπω κι εγώ όπως και εσύ λες τώρα, ακριβώς αυτό είδα. Ναι. Είδα ότι υπήρξε ένα πολύ μεγάλο χάσμα που φοβόταν πάρα πολύ να πηδήξει απέναντι. Δηλαδή ήταν ένα ποταμάκι, δίπλα του έχει μια γέφυρα, αλλά λέει εγώ δεν θέλω να πάω από τη γέφυρα, αυτό είναι το δικό του πείσμα, και λέει ότι βλέπει ότι το νερό διαβρώνει την κήτη του ποταμού και μεγαλώνει το ποτάμι και λέει αν εγώ δεν πάρω φόρο να πάω απέναντι, πρόσεξε, θα μεγαλώσει το ποτάμι και εγώ δεν θα μπορώ να πηδήξω και θα γκρεμιστεί και η γέφυρα. Ήθελε το δύσκολο τρόπο ή δεν τον ήθελε μάλλον γιατί φοβόταν την αλλαγή. Ήταν μια μοίηση αυτή. Είναι μια μοίηση αυτό που πέρασε να οριμάσει, να πάει στο επόμενο στάδιο ορίμανσης. Και τι γίνεται τώρα, λίγο πριν γκρεμιστεί αυτή η γέφυρα, πήγε απέναντι, πήδηξε. Και κοίταξε λίγο πίσω και είδε, μεγάλωσε κι άλλο το ποτάμι, έγινε αγνώριστο. Δηλαδή κοιτάει πίσω τη ζωή του και τα λάθη του. Λέει, εγώ τα έκανα αυτά. Δηλαδή πραγματικά δεν μπορεί να το πιστέψει. Και μέσα από τη δική σου βοήθεια και από τις δικές σου συνεδρίες αυτός πέρασε σε αυτή τη φάση. Θα ήταν ακόμα σε πολύ δύσκολη κατάσταση. Και στο τέλος, όταν έγιναν πολλά μαζεμένα, ήταν το αποκορύφωμα αυτό. Δηλαδή, ήταν σαν να έλεγε ας κάνω ό,τι μπορώ για να έλξω όλους τους μπελάδες του κόσμου
και μετά να φύγω από αυτό. Με σώζει, σου λέει ότι είμαι παιδί, αλλά δεν με σώζει άλλο. Γιατί δεν είμαι παιδάκι. Πρέπει να μεγαλώνω. Πρέπει να γίνομαι και σαν τους άλλους που είναι και λίγο πιο καλωστημένοι. Και απέναντι στα κορίτσια και απέναντι στους δασκάλους και έξω όπως πουλάνε τον εαυτό τους. Και κατάλαβε ότι δεν με παίρνει άλλο. Θέλω κι εγώ να είμαι κανονικός. Ήταν πιο παιδί με λίγα λόγια. Ήταν πιο παιδικός. Πολύ, πολύ. Αυτό το δουλεύει πάντως συνειδητά. Βλέπουμε τους μαθητές του τώρα γύρω του και τους δασκάλους. Έχουν πάρει μια απόσταση παρατήρησης για αρχή. Γιατί βλέπουν κάποιες αλλαγές, αλλά ακόμα λένε θα αλλάξει, πάλι θα κάνει τα ίδια. Απ' την άλλη, βλέπουν επίσης ότι αυτός τους καταλαβαίνει ως προς το ρόλο που έχουν παίξει, γιατί είδες, προσπάθησαν να τον μεθύσουν, προσπάθησαν να τον ενοχοποιήσουν, γιατί σου λέει είναι το παιδί, εμείς είμαστε οι μάγκες. Αυτό θα τον κάνουμε εδώ, να τον τρολάρουμε, να παίζουμε. Τώρα τους έδειξε ότι αυτό δεν μπορεί άλλο να συνεχιστεί. Και επίσης κατάλαβε ότι ο πρόεδρος του 15 μελούς είναι και, δεν είναι μόνο μάγκας, είναι και λίγο αυτός που θα δημιουργήσει το γιούχου. Να έχουμε να βλέπουμε, να γίνεται τσίρκο εδώ, να περνάμε καλά. Επειδή είναι και λίγο ηγετικός ή βγαίνει μπροστά ή μιλάει εύκολα. Αλλά απ' την άλλη κατάλαβε ότι αυτό έχει μια ευθύνη που η οποία μπορεί να είναι διπλής σημασίας. Και λέει τώρα εγώ για μάγκας θα πάω εκεί ή για να βγάζω και το φίδι από την τρύπα και να με τρολάρουν, να με κοροϊδεύουν και να μου φορτώνουν ευθύνες. Ή να με χρησιμοποιούν για το θέατρο και το θεαθή είναι το δικό τους. Να με βλέπουν πάλι σαν παιδί που μπήκε σε μια θέση που κάνουν και λίγο την καζούρα τους. Συμφωνείς? Ναι. Δηλαδή αυτοί γιατί τον ψήφισαν? Εσύ γιατί πιστεύεις ότι τον ψήφισαν για το 15 μελές? Την αλήθεια. Για αυτό το λόγο. Ότι είναι, δίνει show. Ναι. Ότι κάνει show και δίνει show. Ακριβώς. Όχι για κάποιο άλλο λόγο. Και εμείς στο σχολείο ψηφίζαμε τον πιο τρελιάρη, τον πιο επικοινωνιακό μπλα μπλα. Μου ήτανε τρέλα, τρελοκομείο. Μέχρι τώρα είναι έτσι. Γιατί ας πούμε αυτός που θυμάμαι εγώ στο Λύκειμα, ναρκωτικά, πάρτι μεγάλα που έκανε, μετά έκανε τρελά πάρτι με ναρκωτικά και ερχόταν η αστυνομία, καλοκαίρια, σε κάτι άλτσι, ξέρω εγώ, σε κάτι κλαμπ, γινόταν το έλα να δεις. Δηλαδή ήταν πάρα πολύ έντονος. Και παρόλο που μπορεί να παντρεύτηκε, να χώρισε, να έκανε παιδιά ή οτιδήποτε και φαίνεται ότι είναι πάλι έτσι, φευγάτος. Έκανε και χρήση, καταλαβες, δηλαδή αυτό το πράγμα αν δεν σταματήσει τώρα, έτσι θα πάει. Πρέπει να σταματήσει γιατί πρέπει να κάτσει μέσα από εσάς και τη βοήθεια που παίρνει από το πνεύμα και του φωτίζει το μυαλό και την καρδιά ότι πρέπει να συντονιστώ με την πραγματική πραγματικότητα. Γιατί θα πάρω λάθος δρόμο και δεν θέλω να φύγω. Γιατί εγώ δεν έχω μια παλιό οικογένεια που με παράτησε για να λέω ότι κοίτα γιατί έμπλεξα στα ναρκωτικά. Έχει νέους γονείς που προσπαθούν και αυτοί. Προσπαθείτε, δηλαδή δεν είστε αμέτωχοι, ούτε ψυχροί. Ασχολείστε με την οικογένειά σας. Θέλετε το καλύτερο, δίνετε αγάπη. Αυτό δεν έχει δικαιολογία λοιπόν να πει πέρα και από τη δυσλεξία του, που αυτό είναι κάτι που δεν είναι και κανένα μεγάλο εμπόδιο στη ζωή. Εγώ ξέρω δυσλεξικό που έχει διαπρέψει. Έχω φίλο δυσλεξικό που είναι πανέξυπνη. Έχει σπουδάσει φυσικοθεραπεία, έχει φυσικοθεραπευτήριο, είναι πανέξυπνος, είναι πολύ μπροστά από την εποχή του,
αγαπάει τον άνθρωπο. Δηλαδή, πού είναι το πρόβλημα στη δυσλεξία? Πρέπει να γράφεις για να δείχνεις ότι δεν μπορείς να γράψεις? Για παράδειγμα, σιγά, τώρα υπάρχει ο υπολογιστής, όλοι μπορούν. Θα μπορούσε να ξαναγράψει την ίδια λέξη? Δύο χαρακτηριστικά που μου είπαν τότε που περάσαμε όλο την εξεταστική για να γίνει η διάγνωση. Ένα χαρακτηριστικό είναι ότι γράφουν το ε3 ή το 3ε. Ναι. Δηλαδή ανάποδα. Και επίσης αυτό μου είπαν, ότι τρέχει το μυαλό πιο γρήγορα από το μάτι. Έχει επαναλάβει λέξεις? Επαναλαμβάνουν λέξεις όταν γράφουνε? Υπάρχει αυτό σαν χαρακτηριστικό? Αυτό όχι, δεν το είδα. Εντάξει. Δεν το είδα αυτό. Εντάξει, οκ. Αυτό είναι που δεν θα κάτσει να διαβάσει το παιδί, γιατί δεν θα καταλάβει. Μόνο στην παράδοση προφορικά. Και εμένα με μπερδευόντουσαν τα μάτια μου πάρα πολύ όταν διάβαζα. Δεν μπορούσα να βρω τις γραμμές. Φαντάσου, έχω γράψει 2 βιβλία και όταν είναι να διαβάσω, και τώρα ιδίως, δεν μπορώ να διαβάσω. Δεν μπορώ να βρω τις γραμμές. Αλλά αυτό... 18 στα μαθηματικά. Χωρίς να έχει διαβάσει. Και δεν το πίστευα. Άρα έχει ταλέντο στα μαθηματικά. Ναι. Και εγώ ήμουν καλή στα μαθηματικά. Πολύ. Απίστευτο. Απίστευτο. Άλλοι κάνουν φροντιστήρια και αυτός το κάνει έτσι για πλάκα. Λοιπόν, εδώ λοιπόν βλέπουμε ότι έχει πάρει μια παύση εργασιών και κάνει λίγο πίσω και κοιτάζει τώρα τον προηγούμενο αυτό του με τον επόμενο που έχει πατήσει πάνω. Με το 15 μελές τι έκανε τελικά? Παρατήθηκε. Όντως, δηλαδή δεν ξαναγύρισε. Δεν θέλει να ξαναγυρίσει. Το ξέρω, γι' αυτό φαντάζομαι και αυτό είδα. Όχι, δεν θέλει και ξέρεις κάτι, δείχνει εδώ, με αυτή την πληροφορία που μου δίνεις, ας μπω λίγο να κάνω το remote viewing, να πάρω εικόνες. Εδώ λοιπόν βλέπουμε ότι τους έκανε εντύπωση αυτό και όλοι τινάχτηκαν. Γιατί τους ενέπνευσε σεβασμό αυτό όμως. Ναι. Το πιστεύεις? Εσύ που τους ξέρεις? Εδώ ενέπνευσε εμένα. Γιατί σου λέει αυτός ξύπνησε. Εγώ υπερηφάνεια. Ναι. Γιατί ξύπνησε απότομα και σου λέει τώρα δεν μας παίρνει άλλο, εμείς θα τον κάνουμε, να τον παίζουμε. Μας κατάλαβε κιόλας. Και ήταν το γύρισμα της πλάτης και στο παλιό του αυτό. Γύρισε την πλάτη σε όλα αυτά τα παλιά και στη συμπεριφορά αυτών που δεν λέγονται και φίλοι, ιδίως των κοντινών του που τα είπαμε πώς συμπεριφέρονται. Ναι. Λοιπόν, οπότε δεν νιώθει ότι πήρε πίσω ένα μέρος της δύναμής του όταν είπε όχι? Παίζουμε αλήθεια, δηλαδή δεν νιώθει πιο δυνατός παρά να πει κάτι χάνω. Εγώ είδα πως ανακουφίστηκε. Ναι, γιατί ξέρεις κάτι, όλο αυτό ήταν η ενέργεια όλων πάνω του. Και λέει δεν τη θέλω, την έκοψε. Έκοψε όλες τις ίνες, τους γάντζους που είχαν βάλει με τις πονηρές προσδοκίες τους για το πρόσωπό του. Και λέει όχι, εγώ δεν θα βάλω εσάς μέσα στο σώμα μου να με διοικήσετε και να με τρελάνετε. Κατάλαβες, έκανε μια επανάσταση. Ναι, γιατί κανένας δεν θα έλεγε όχι στην Προεδρία. Δηλαδή αυτό ήταν από τα άγραφα. Ήταν αφύπνιση. Μπαμ, στο κεφάλι. Ήξερε ότι θα πάρει κακό δρόμο όλο αυτό και μετά όλοι θα τον κατηγορούσαν και από πάνω για οτιδήποτε λάθος πήγαινε. Και το είδε μπροστά του. Φωτίστηκε. Ναι. Το είδα και μου είπε δεν θέλω ούτε καν μέσα στο 15 μελές να είναι. Μπράβο. Και από αυτό. Ναι. Ακριβώς. Θέλουμε να δούμε και το μεγάλο σου γιο, έτσι.
Αυτός τι είναι, πόσο ετών είναι? 18. Είναι 24. 24. Λοιπόν, εστιάζουμε λίγο και σε αυτόν. Πώς τον λένε? Εμμανουήλ. Ο Εμμανουήλ, ναι, αυτός είναι. Ο μικρός πώς λέγεται? Αριστίδης. Συγγνώμη, ξέρω ότι τον λένε Αριστίδη. Τώρα μπήκα στο νοητικό και έπεσα. Απλά εκεί που είμαι, μην με παρεξηγείς. Το όχι. Είμαι σε μια τρανς κατάσταση που λέω γιατί να ψάξω να το βρω. Αυτό μου το πει καλύτερα. Θέλω να το πάρω έτοιμο για να δεν χρειάζεται να κάψω ασφαλείες. Κάνουμε οικονομία δυνάμεων. Κάνει λίγο οικονομία. Χρειάζεται. Άκου που σου λέω. Τις φλάντες σου πρόσεχε. Εγώ έχω αποδείξει ποια είμαι, ξέρεις τώρα. Απλά θέλω να μου το δίνεις λίγο. Ξέρεις, σε παλιές συνεδρίες έβρισκα ονόματα όλους τους πάντες, έτσι, κανονικά. Αλλά είναι τόσο. Δεν χρειάζεται να. Ναι, μεταξύ μας τώρα δεν χρειάζεται εδώ. Είμαστε στη σχολή μαζί, είμαστε σε όλα. Λοιπόν, πάμε λοιπόν. Ο Αριστίδης και ο Εμμανουήλ. Ο θείος μου λεγόταν Αριστίδης. Λοιπόν, Εμμανουήλ είναι το όνομα του Χριστού. Ξέρεις το Εμμανουήλ τι σημαίνει? Μανουήλ. Μέσα στο νου πνεύμα μου μέσα μα σε μένα, νου στο πνεύμα μου, ηλ ο ήλιος Θεός. Μέσα μου Θεός. Είμαι ο φωτισμένος. Καταλαβες? Μέσα μου ο ήλιος Θεός, μέσα μου το φως. Ηλ και ελ και ηλ είναι ο ανεκδήλωτος μάλιστα Θεός. Ελ είναι ο εκδηλωμένος. Ελλάς το εκδηλωμένο φως. Εμμανουήλ, δηλαδή ο ηλ είναι ο ύψιστος Θεός. Εγώ δηλαδή εκπροσωπώ, εκπέμπω την ενέργεια του Θεού. Αυτός ήταν ο Χριστός. Με το όνομά του αυτό δήλωνε. Στο δεύτερο βιβλίο την αναλύω αυτή τη γλώσσα. Λοιπόν, για να συνδεθούμε με τον Εμμανουήλ. 24. Τώρα αυτός ξεκινάει με τις δουλειές του έξω. Βγήκε στη ζωή, ας το πούμε. Έχει μια κοπέλα. Ναι. Είναι και δυο έτσι, ξέρεις. Είναι όλη η ζωή μπροστά τους. Ξέρεις, έχουν τη χαρά της νιώτης, τις αγωνίες τους. Είναι ερωτευμένοι. Είναι. Και έχουν και μια αγνή αγάπη, μπορώ να πω. Είναι αυτά που θα θυμούνται κάποτε. Είναι αυτό που θα θυμούνται, έτσι, το όμορφο κομμάτι της ζωής τους, ό,τι και να γίνει στο μέλλον. Γιατί και εγώ το έζησα αυτό και τα λάθη δεν θα θυμάται κανείς μετά, όταν έχουν ζήσει τόσο αγνές και όμορφες στιγμές, την πρώτη αγάπη, τις πρώτες μεγάλες αγάπες, θυμάσαι τα καλά. Ναι. Και αυτή είναι μια αγάπη έτσι που θα θυμάται. Και εμφανισιακά ταιριάζουν πολύ, είναι πιο όμορφα ψηλά παιδιά. Είναι σαν δύο περιστέρια. Ξανθή. Ναι. Είναι σαν δύο περιστέρια, τους δεις μαζί. Αυτό βλέπω. Μια ψυχή. Είναι ναι. Έχουν δύο αγγελικές ψυχές και οι δύο. Βλέπω δύο αγγέλους. Και ξέρεις, λες καμιά φορά τώρα τι κόσμος είναι αυτός για τέτοια παιδιά ξεχωριστά και διαφορετικά. Ναι, παιδί μου, ναι. Γιατί αρχίζουν τώρα αυτοί και λένε εμείς είμαστε λίγο κάπως. Ο κόσμος είναι κάπως αλλιώς. Και τώρα πώς θα το βρούμε με τον κόσμο. Και αυτοί δεν θέλουν να πηγαίνουν με τη μόδα, δεν θέλουν να είναι όπως είναι τα σύγχρονα παιδιά που είναι πλαστικά. Έχουν ψυχή, είναι έμψυχοι. Και κάπως κλωτσάει λίγο τώρα η διαφορετικότητά τους. Συμφωνείς? Συμφωνώ. Για να δούμε τα θέματα του γιου. Τι χρειάζεται αυτή την εποχή. Λέει θέλω τη στήριξη της κοπέλας μου γιατί θέλω να κάνω κάποια πράγματα. Κάπως έτσι.
Δηλαδή τη θεωρεί μια δύναμη δίπλα του, ρε παιδί μου, του δίνει έμπνευση. Τι θέλει δίπλα του, ναι. Π.χ. θέλει να κάνει μια δουλειά, παράδειγμα, να κάνει μια δουλειά και τι θέλει δίπλα του να τον στηρίξει σε αυτό. Αλλά μην μου τα δώσεις όλα τα στοιχεία για να το βρίσκω. Εντάξει, θέλει να κάνει κάτι. Εγώ προσωπικά δεν ξέρω για αυτό το θέμα. Ξέρω ότι έχουν τη δουλειά τους, ότι μέρση ζουνε. Δεν ξέρω τα μέλλοντα σχέδιά τους. Θύμισέ μου, τι δουλεύουνε σεζόν. Δεν θυμάμαι τίποτα αγωνοητικά. Αλλά πες μου, είναι σεζόν τέτοια δουλειά? Όχι, ο Μανώλης είναι όλο το χρόνο. Δεν είναι σεζόν. Ναι, αλλά είναι... Ναι, αλλά είναι τέτοια δουλειά. Σαν εστίαση βλέπω, σαν... Ναι, εστίαση. Φτιάχνει και πίτσες τώρα. Ένα χρόνο ασχολείται με τις Ιταλικές πίτσες. Το είδα. Γι' αυτό... Σεμινάρια. Ναι, γι' αυτό είπα... Σεμινάρια. Και αυτό είναι στην Κρήτη. Ναι, στην Κρήτη είναι. Ωραία. Στο Ηράκλειο. Πολύ ωραία. Πάμε λοιπόν πιο κοντά τώρα. Τώρα μου μύρισε η πίτσα. Μου μύρισε η πίτσα και αρχίζω και έχω πιο πολύ vibe. Τους βλέπω τώρα στη δουλειά τους εκεί. Και η κοπέλα λοιπόν είναι στα τουριστικά επαγγέλματα. Ναι. Αυτός παίρνει μεγαλύτερες ευθύνες αυτή την εποχή. Αυτό είναι το θέμα του. Ναι. Έχει αγχωθεί πολύ στα οικονομικά και αλλάξαν και σπίτι λίγο ένα αυτοκίνητο που αγόρασε, έδωσε όλα τα χρήματα. Δεν το πήρε ποτέ. Θεωρεί ότι δεν πληρώνει τη δουλειά που κάνει, ότι έχει πολύ μεγαλύτερες ευθύνες και πρέπει να πάρει προαγωγή πραγματική. Θέλει η προαγωγή να είναι οικονομική προαγωγή, να φανεί. Γιατί λέει, πώς γίνεται εγώ να προσφέρω αυτή τη δουλειά και εγώ να πληρώνω με τόσο λίγο. Το κατάλαβα αυτό. Και εδώ έρχεται η απάντηση και λέει ότι θα πρέπει σιγά σιγά να σκεφτείς μήπως να πας και κάπου αλλού και να κάνεις και την πρότασή σου, εφόσον σε δεχτούν, και να πεις θέλω αυτά τα λεφτά. Για να σε σεβαστούν και να... Τη στιγμή που ξέρεις όμως ότι είσαι καλός και έχεις ένα ταλέντο σε αυτό που κάνεις, ίσως υπάρξει για να αλλάξει σιγά σιγά χώρο εργασίας. Δηλαδή πρέπει να αλλάξει με λίγα λόγια προϊσταμένους και εργοδότες. Να φύγει από εκεί. Αυτό το σκέφτεται? Φαίνεται πως το σκέφτεται. Κοίταξε, η αλήθεια είναι ότι πρέπει να φύγει γιατί είναι μόνο εκμετάλλευση αυτό. Γι' αυτό δεν πάει τίποτα καλά. Γιατί όταν σε εκμεταλλεύονται είναι γρουσουζιά αυτό το πράγμα και φαίνεται. Γιατί δεν μπορείς να κάνεις τίποτα. Και δίνει πολλή ενέργεια λοιπόν σε όλα αυτά που κάνει και δεν παίρνει πίσω άλλη την ίδια ενέργεια για αντίκρισμα των χρημάτων. Άρα, καλά είναι και αν θα συζητήσετε να του δώσουμε κι εμείς μια θεραπευτική, όπως θα μας βοηθήσουν οι δάσκαλοι του. Να του πεις ότι είναι ώρα να πάρεις αποφάσεις και να προχωρήσεις και να κάνεις ένα βήμα να αλλάξεις. Γιατί τι γίνεται? Το σύμπαν, να του το πεις με δικά σου λόγια, αν εσύ δεν αναγνωρίσεις τον εαυτό σου, δεν πρόκειται να σε γνωρίσει το σύμπαν και οι εργοδότες. Πρέπει εσύ να βάλεις την ενέργεια ότι εγώ με πουλάω ακριβά, ρε παιδί μου. Γιατί ξέρω ποιος είμαι και δεν χρειάζεται τώρα να έχει και αυτός αυτή την οτροπία που είχε παλιά. Μεγάλωσε. Πρέπει και αυτός να οριμάσει πάνω σε αυτό και να πει «Οκ, γίναμε αδερφάκια όλοι εδώ, αλλά με εκμεταλλεύονται. Δεν θέλω να είμαι οικογένεια με τους εργοδότες μου. Θέλω να είμαι ένας υπάλληλος που κάνει τη δουλειά του και φεύγει». Δηλαδή παραγνωρίστηκαν, να σου το πω κι αλλιώς. Παραγνωρίστηκαν και σου λέει μόνο που δεν το κάνουν έτσι στο σέρκο. Έλα μωρέ. Δηλαδή αυτούς τους κάνει τη δουλειά τους, βγάζουν αυτά τα λεφτά τους, πλουτίζουν και δεν γίνεται άλλο αυτό. Άρα εδώ θέλουμε να του δώσουμε μια θεραπεία και να πάμε στην πέμπτη διάσταση και με μια εισπνοή. Εκπνοή κατεβαίνουμε από την ακτίνα του Θεού μέσα και κατεβαίνουμε στους ναούς της θεραπείας της πέμπτης διάστασης και εδώ σας προσκαλούμε στο ναό της Ακαδημίας Ανάληψης 1111. Έχουμε όχι μόνο έδρα στα συμβούλια, έχουμε όμως και το δικό μας ναό, ο οποίος
πλέον αυτό δεν θα σου το έχω πει, αλλά το ακούς πρώτη εσύ. Είναι όλα τα χρώματα και κάθε φορά που κάνουμε μια εργασία, ο ναός γίνεται το χρώμα που χρειάζεται ή τα χρώματα. Αν κάνουμε θεραπευτική, αν κάνουμε συμβουλευτική. Εδώ λοιπόν καλούμε και το γιο σου στο ναό μας. Πω. Αλλάζει σχήματα, είναι γοτθικού ρυθμού, είναι με τρούλους, στρογγυλούς, είναι ό,τι θέλεις. Σήμερα είναι ένας πανέμορφος κατέργαστος κρυσταλλός αγίωδος και είναι κίτρινος. Και λέει, προσκαλούμε. Εδώ έχουμε και τον ανώτερο εαυτό της ομάδας που είναι ένας άγγελος. Πρώτη φορά τα βλέπω αυτά. Γιατί την άλλη φορά είπαμε ότι είμαστε στα συμβούλια. Τι είναι αυτό? Και μου δείχνει το 11, είναι, ξέρεις τώρα, είναι ένας άφιλος άγγελος, αγοροκόριτσο, χρυσό, πανέμορφος και λέει αυτός είμαι εσείς, είστε εγώ και εγώ είμαι εσείς. Είναι η ενέργεια της ομάδας μας αυτός ο άγγελος. Το υπόλοιπο με τα ονόματα θα το συστηθούμε, λέει, σε συνάντηση με όλη την ομάδα. Καλά, δεν θέλω να βάλω τα κλάματα τώρα. Είναι πολύ ωραίο. Είναι με τζουγουρά μαλλιά, έτσι, περίπου σαν και εμένα, έτσι κάπως. Αλλά όχι ότι θέλει να πει ότι είμαι εγώ. Όχι πολύ μακριά, είναι σαν του Μιχαήλ λίγο. Απλά έχει πιο πολύ μπουκλάκι. Περιποιημένη μπούκλα, ξέρεις, στρογγυλεμένη, ωραία. Και μας δίνει κάρτες. Πάρτε το 11 και περάστε μέσα. Περνάει και ο γιος σου και η κοπέλα του. Και ο Αριστίδης και ο άντρας σου προσκαλείται. Στο μεταξύ, ο άντρας σου δεν είναι από την 5η διάσταση, αλλά προσκαλείται το ολόγραμμά του. Ευχαρίστως να έρθει και αυτός. Θέλει, λέει ο νότερος αυτός. Μπαίνει. Μπαίνουν όλοι. Μπαίνουμε μέσα, λες και θα πάμε σε σινεμά, να δούμε παράσταση στο θέατρο. Πολύ χαρούμενα, κάνουμε τα εγγένεια του ναού μας. Θα το πιστεύω αυτό που ζω. Αυτό χτίστηκε 12 χρόνια. Παίζει 15. Περάστε εγγένεια κανονικά. Περνάμε λοιπόν στο χώρο που έχουμε τα medbeds. Πολύ ωραία. Και θέλουμε να ξαπλώσουν σε 2 medbeds ο γιος σου και η κόρη του, η φίλη του. Και μάλιστα ξαπλώνουν ο ένας δίπλα στον άλλο και είναι κρυστάλλινα, ζωντανός κρύσταλλος, παλόμενος, κίτρινος πάλι. Και πιάνονται χέρι-χέρι. Και λέει ο άγγελος, μπαίνει στη μέση και λέει, όχι τώρα χέρι-χέρι, περιμένετε, καθένα στο χώρο του. Τόσο αγάπη. Τώρα δεν πρέπει να ενώνονται οι ενεργειές τους για λίγο, αλλά μετά μπορούν να τους κάνουν και μαζί και χώρια. Γιατί ο καθένας έχει και τις προσωπικές του θεραπείες. Εδώ λοιπόν έρχεται από πάνω μια κρυσταλλίνη στήλη, η οποία ακτινοβολεί ουράνια τόξα. Και τους κάνει, σιγά σιγά ξεκινάει η ακτινοβολία και τους κάνει ουράνια τόξα με ομόκεντρους κύκλους. Και ξεκινάει μια ακτινοβολία που τους κάνει εξισορρόπηση των ενεργειακών τους κέντρων. Και κάνει και καταπληκτική μουσική και ήχους. Και λέει, αυτό το μηχάνημα είναι δικό σας, το καταλαβαίνετε? Εσείς το φτιάξατε, εσείς το χτίσατε, λέει. Αυτή η τεχνολογία είναι δική σας. Χριστέ μου. Και είναι καταπληκτικό. Κάνει ήχους, κάνει φώτα, χρώματα, όπως κάναμε τα σεμινάρια με τους Αρκτούριους. Και κάνω μια παρένθεση και σου λέω ότι έκανα προβολή με προτζέκτορα εγώ. Αρκτούριες θεραπείες με φως, χρώματα και ήχο. Και έχω σε κάποια βίντεο που φαίνεται αυτό. Αυτές οι προηγούμενες θεραπείες έρχονται από την 5η διάσταση. Από εκεί, τους ναούς θεραπείας. Και λέει, ό,τι θέλεις. Θες αρκτούρια θεραπεία. Θες ανδρομέδιες θεραπείες. Τι θέλεις, πλιάδες, σύριες και ό,τι έχετε. Όλα υπάρχουν εδώ. Ό,τι έχεις κατεβάσει στο 3D. Ωραία. Και ζητάμε λοιπόν, μη ζητάτε, λέει, θα τους φτιάξουμε εμείς. Τους βάζουν λοιπόν, τους κάνουν εξισορρόπηση των κέντρων και θέλω να σου κάνω εγώ ένα σκανάρισμα, να δω τι λέει το σκάνερ του γιου σου. Περνάμε λοιπόν με το μηχάνημα της άβρας και τα χρώματα απορροφούν πρώτα απ' όλα από τα ενεργειακά κέντρα όλη τη βρωμιά και βγαίνει ένα καφέ χρώμα το οποίο μπαίνει μέσα στο μηχάνημα.
Στο μεταξύ είναι πώς είναι το γραμμόφωνο, το ηχείο του γραμμοφώνου. Έτσι βγαίνουν οι ακτίνες. Από πάνω σαν μίσχος, σαν κρίνος. Ναι. Το σχήμα των ομόκεντρων κύκλων. Έτσι εκπέμπονται στα σώματά τους. Και μέσα από αυτό λοιπόν απορροφούνται και δίνει και παίρνει αυτό. Και ρουφάει καφέ χρώμα από το κέντρο, το πρώτο κέντρο που είναι της επιβίωσης. Το δεύτερο κέντρο τους καθαρίζει λίγο το σεξ τους και όλα αυτά. Το τρίτο που είναι η προσωπικότητα και τα άγχη και οι αντιστάσεις και το πλέγμα που σφίγγεται. Όλα αυτά καθαρίζει και στους δύο τα ίδια. Η καρδιά τους είναι πιο ελαφριά. Η έκφρασή τους, εδώ χρειάζεται ο γιος σου βοήθεια με την έκφραση. Είναι μπλε σκούρο, σαν μαύρο, πώς λέγεται αυτός ο κρύσταλλος, ζαφύρι νομίζω. Και το κάνει γαλάζιο. Η έκφραση καθαρίζει λοιπόν το τσάκρα του λαιμού, γιατί εδώ πρέπει να εκφράσει όλο αυτό που έχει μαζέψει, και η καρδιά και ο λαιμός μαζί ταυτόχρονα θεραπεύονται. Και βλέπουμε λοιπόν ότι τους τα ευθυγραμμίζει και των δύο, εκφράσεις και συναισθήματα. Ο λαιμός του παίρνει ένα γαλάζιο πολύ ωραίο χρώμα, ότι θέλει να αρχίσει να μιλάει πια και είναι η ώρα να μιλήσει, και τον βοηθάει λοιπόν ο άγγελος, που δεν μας είπε το ονοματάκι του. Συντονίζει τα μηχανήματά μας λοιπόν αυτά και του φτιάχνει φυσικά και το μέτωπο και το τσάκρα της κορώνας, όλα jet, μόβ και λευκό. Φανταστικά, και στο κορίτσι χρειάστηκαν ακριβώς τα ίδια πράγματα. Είναι πέμπτοδιαστασιακά παιδιά, είναι από εκεί, δηλαδή είναι από την πέμπτη διάσταση, η πατρίδα τους. Εδώ έχουν αναπτύξει τα πραγματικά του σώματα. Ξέρεις, εδώ είμαστε ψηλοί, μεγάλοι, μέχρι και φτερά μεγαλώνουν πίσω, γιατί είναι το βόρτεξ της καρδιάς ουσιαστικά τα φτερά. Το ενεργειακό αυτό πεδίο της καρδιάς είναι τα φτερά. Το ηλεκτρομαγνητικό πεδίο της καρδιάς τους μεγαλώνει και αγκαλιάζει όλο το ναό. Και γίνεται πεταλούδες. Και την ίδια ώρα γίνεται η ψυχή, η πεταλούδα. Και γίνεται ουράνια τόξα και είναι στο αποκορύφωμα της χαράς της ψυχικής τους και του μεγαλείου της ψυχής τους. Και εδώ αυτό θα το ξαναρουφήξουν μέσα στην καρδιά τους και θα το πάρουν ως δύναμη στη ζωή τους για εξισορρόπηση και για δύναμη αποφάσεων και για να πορευτούν στο μέλλον και να εκπληρώσουν όνειρα. Είναι δύο άγγελοι που μας λέει εδώ ο ανώτερος εαυτός του γιού σου ότι είναι γαλαξιακοί άγγελοι αυτά τα παιδιά, αλήθεια. Όπως είμαστε κι εμείς, να καταλάβεις. Και λέει ότι δεν έχουν, λέει, πολύ σοβαρό και βαρύ κάρμα στη ζωή τους οι νέες γενιές αυτές. Απλά έχουν, επειδή είναι έτσι πιο καλοί άνθρωποι, πιο ευαίσθητοι και λίγο πιο... θέλουν λίγο περισσότερο χρόνο για να συντονιστούν με το Matrix, αλλά θέλουν να μην πουλήσουν την ψυχή τους για να συντονιστούν με αυτό. Μας λέει ο ανώτερος αυτός του και γι' αυτό και του δίνει δύναμη και ενέργεια και ο ανώτερος αυτός συντονίζει την θεραπεία του και του λέει φίλε προχώρα, μίλα και όλα είναι εντάξει. Γιατί έχεις ένα ταλέντο, τώρα το λέει ο ανώτερος αυτός του στην ψυχή του. Ο γιος σου τον ονειρεύεται αυτή τη στιγμή, αυτό που λέμε. Θα πει εγώ αυτό το έχω εντυπωμένο μέσα μου. Έχεις τη ζωή μπροστά σου, την υγεία σου, τα νιάτα σου και τα ταλέντα σου. Και δεν φοβάσαι τίποτα. Η εστίαση είναι νούμερο 1 επάγγελμα και το ίδιο λέει και στο κορίτσι. Και ρωτάμε το κορίτσι, ρωτάμε την ψυχή του, δηλαδή τον ανώτερο εαυτό του και την ίδια. Θα ρωτήσω την προσωπικότητά της. Τι θα ήθελες αυτή τη στιγμή να αλλάξετε για να προχωρήσετε με τον Εμμανουήλ καλύτερα? Αυτή... Πώς λέγεται? Μαριάννα. Η Μαριάννα λοιπόν. Ρωτάμε τη Μαριάννα. Πετάγεται όλο αυτή η γιαγιά. Φοράει κάτι παλιακά ρούχα από μια άλλη εποχή, αλλά δεν είναι στην πέμπτη. Είναι σαν να παρακολουθεί έργο. Και λέω πώς επιτρέπετε στην τέταρτη διάσταση να μας βλέπετε? Λέει μόνο οι πρόγονοι, λέει αυτή τη στιγμή. Παίρνουν θεραπεία οι πρόγονοι αυτή τη στιγμή. Από τη δική σας θεραπεία.
Και είναι σαν να, πώς πηδάς για να δεις ένα μαντρότυχο, ένα σινεμά θερινό. Και λες, αχ, να δω λίγο πώς κάναμε παλιά χρόνια. Κάπως έτσι. Λέει, τι είναι αυτό, λέει, αυτοί είναι οι δικοί μου άνθρωποι. Λέει, περίμενε, θα δεις, θα λάβεις κι εσύ. Όπως ξέρουμε, εδώ σε αυτή τη ζωή καθαρίζουμε τη γενεαλογική μας γραμμή, τα οικογενειακά μας δέντρα. Και εδώ αφορά, λοιπόν, αυτή η γιαγιά φοράει φαντάσου κορδελάκια που κάνανε τις μπουκλίτσες και φοράει και σκουφάκι και νυχτικιά ύπνου. Δηλαδή είναι... μου δείχνει μια εποχή, γεια σας. Που είχαν τη λεκάνη που πλέναν το πρόσωπο με τη λεκάνη, με το νερό. Τέτοια εποχή. Αυτή έχει μια καταγωγή από κάποιο άλλο νησί. Ουκρανία νομίζω η μαμά. Α, ωραία. Είναι από μακριά λοιπόν. Πάντως είναι από μια άλλη γη, τέλος πάντων. Ναι, γι' αυτό μου φαίνεται λίγο διαφορετικά. Μιλάμε για αρχές σαν 1800, 1900, κάπου εκεί είναι η γιαγιά. Αλλά τώρα δεν θέλουμε να παρεμβαίνει η γιαγιά. Η γιαγιά να κάτσει εκεί που είναι και να βλέπει. Να παίρνει και αυτή τις θεραπείες της. Και ρωτάμε τη Μαριάννα. Α, βλέπω τους συγγενείς της. Βλέπω τη Μαριάννα. Βλέπω μια ξανθιά γυναίκα δίπλα της. Είναι η μαμά της μάλλον. Μαριάννα, τι θα ήθελες αυτή την εποχή? Αμέσως η προσωπικότητά της λέει ότι θέλει να γίνει λίγο πιο δυναμικός ο Εμμανουήλ και εγώ τον βοηθάω ως προς αυτό. Απλά θέλω πραγματικά να με βοηθήσει για να τον βοηθήσω. Δηλαδή, τι εννοεί? Τον θέλω να γίνει αυτός να κάνει πρώτα την κίνηση, γιατί είναι σαν να φοβούνται και οι δυο να κάνουν αυτό το βήμα, να μιλάνε, να μιλήσουν και να πει, ξέρεις, εγώ ως εδώ. Δεν θα γίνω ο πιτσαράς της γειτονιάς σας. Έτσι δεν είναι? Θέλω να πληρωθώ. Αυτοί δεν θα πληρώνουν έτσι κι αλλιώς και πρέπει να φύγει. Άρα μας δίνει εδώ η ψυχή της τώρα, όχι η προσωπικότητά της, μας δίνει το πλάνο και λέει, παιδιά, κάντε υπομονή, λέει, αλλά γιατί λέει πρέπει. Λέει και πρέπει να το πει στο γιο σου αυτό. Αυτός θα το ξέρει ήδη τώρα που μιλάμε, γιατί το λαμβάνει. Άκου τώρα για την καινούργια σεζόν. Από Φεβρουάριο δηλαδή, που πάμε για Μάρτιο-Απρίλιο, που ξεκινάει η σεζόν, γιατί μπορεί να χρειαστεί να φύγει. Όχι από το νησί απαραίτητα, απλά η σεζόν ξεκινάει Μάρτι, ξέρεις τώρα εσύ πώς πάει, και Απρίλη. Αν θέλει να ξεκινήσει μια σεζόν λοιπόν, μια καινούργια συνεργασία, πρέπει μέσα στο χειμώνα να βρει κάτι άλλο, οπωσδήποτε. Και πρέπει να κάνουν δράσεις από πίσω, αυτή στο παρασκήνιο με την κοπέλα του. Να το ψάχνουν από τώρα δηλαδή, με λίγα λόγια. Από τώρα, αυτή τη στιγμή. Και να βάλει πρόθεση και να θα έρθει αυτό, θα του το στείλει ο άγγελός του. Αυτό δεν είναι ψέμα, γιατί αυτό που κάνουμε, να ξέρεις τώρα, η ψυχή του και η δική μας το ζει σαν όνειρο. Αλλά και η πραγματικότητα που ζούμε είναι όνειρο, όλα είναι όνειρα. Με πιάνεις? Μόνο η ζωή επάνω, εκεί στην πέμπτη διάσταση είναι η μόνη αλήθεια. Η πραγματική αληθινή ζωή. Αλλά τώρα, μέσα στο όνειρο γίνεται θεραπεία. Όνειρο, μέσα στο όνειρο είμαστε. Άρα, δεν λέμε ψέματα, είναι ένα λευκό όνειρο, όχι ψέμα. Το πιασες? Δεν χρειάζεται να εξηγήσεις τίποτα άλλο για να καταλάβει ή να πεις, παιδί μου, κάνε αυτό. Όχι. Μίλησα με την ψυχή σου, είδα ένα όνειρο και ήρθε ο άγγελος σου και είπε να κάνετε αυτό. Ο άγγελος σας έδωσε θεραπείες, πες τους. Σας θεράπευσε και σας ξαλάφρωσε και σας έφτιαξε, πες, την ομιλία, την έκφραση, το λόγο και την καρδιά και το σθένος. Έτσι πες του. Μα τι λες ρε μάνα, άκου που σου λέω, πες. Δεν νιώθεις καλύτερα, πες του. Να δούμε τι θα σου πει. Χθες το βράδυ, πες, σε θεράπευε. Ό,τι όνειρο έχω δει και το έχω πει είναι αλήθεια. Και σου έχω πει ότι με τα όνειρα μιλάω. Αυτή τη στιγμή λοιπόν ο άγγελος του είμαι κι εγώ. Το κατάλαβες? Ένας από τους αγγέλους που έχει δίπλα του είναι και η Φίλης. Αλλά είσαι και εσύ. Ναι. Η αγγελική σου υπόσταση είναι πάνω. Η γαλαξιακοαγγελική σου υπόσταση και η δική μου είμαστε πάνω αυτή τη στιγμή. Και τους βοηθάμε, γιατί και αυτή είναι σε αυτή την υπόσταση. Άρα η ανώτερη αυτή μας και η γαλαξιακή μας εαυτή βοηθάμε τους εαυτούς μας κάτω στη γη.
τους ενσταλλάσουμε τώρα θεραπείες, φώτιση, ενέργεια, γνώση, όλα τα καλά μας δίνουμε. Άρα δεν είναι ψέματα. Και μετά να πεις, μια μέρα μετά από χρόνια ή μόλις βρει τη δουλειά αυτή και είναι ευχαριστημένος, θα του πεις, να σου πω κάτι, το αγγελάκι που σου έκανε, ήμουνα και εγώ, πες. Ήμουνα και εγώ και μια φίλη μου. Θα πει, τι λες ρε μάνα, άμα σου λέω τώρα. Πώς, τι είναι αυτά που λες μαμά. Ξέρω και εγώ ήμουνα μαζί, βοηθούσα. Λοιπόν, να προσκαλέσουμε τον Αριστίδη επίσης, αλλά πρώτα να ολοκληρωθεί εδώ η δική τους θεραπευτική. Η ψυχή τους πήρε, έλαβε, η προσωπικότητά τους έλαβε, το σώμα τους το φυσικό έλαβε και όλα τα εθερικά σώματά τους έλαβαν τις θεραπείες. Σηκώνονται από το κρεβάτι. Ωραία, ευχαριστούν τους ανώτερους εαυτούς τους και κάθονται πίσω. Έχουμε, ξέρεις, κερκίδες, έχουμε αμφιθέατρα, έχουμε τα πάντα όλα. Και κάθονται πίσω και απολαμβάνουν, χαλαρώνουν. Να τους κεράσουν ένα τσάι εκεί πέρα. Εντάξει, είναι υπέροχα εδώ μέσα. Αχ, Θεέ μου, είναι το σπίτι μας εδώ. Δεν μπορώ να το διαχειριστώ με την ενέργεια αυτή. Είναι η ενέργειά μας. Έχω πάρει φωτιά. Ξέχασα το. Δεν είναι έξαψη, είναι φωτιά από την ενέργεια. Ουφ. Ωραία φωτιά. Λοιπόν, εδώ λοιπόν προσκαλούμε τώρα τον κύριο Αριστίδη, τον μικρότερο γιο, να του κάνουμε μια συζήτηση. Αγαπητέ Αριστίδη, τι κάνεις? Για να δούμε ποιος του μιλάει όμως και ποιος Αριστίδης είναι εδώ. Έρχεται ο Αριστίδης. Εδώ βλέπουμε ότι ξεχωρίζει η προσωπικότητά του και η ψυχή του και από πάνω ο ανώτερος αυτός του. Είναι 3 άτομα. Είναι ο μικρός Αριστίδης, ένας πιο ψηλός. Δηλαδή από κάτω είναι η προσωπικότητα, ένας πιο ψηλός είναι η καρδιά, η ψυχή του, το ανώτερο κομμάτι του, το ψυχικό, και το καλύτερο του κομμάτι είναι ο ανώτερος αυτός του, ένας πιο ψηλός Αριστίδης από πάνω. Και θα πεις γιατί ο ανώτερος αυτός του είναι άντρας και δεν είναι γυναίκα. Γιατί πρέπει να είναι ο άντρας αυτή τη στιγμή. Είναι απλά τα πράγματα. Αναλόγως τι θεραπεύουμε. Ανώτερη αυτή του Αριστίδη, τι θεραπεύεις και αυτή τη στιγμή είσαι σε αρσενική μορφή? Γιατί ξέρουμε ότι έχει του μάτς αρσενικό ο Αριστίδης, είναι πολύ μάγκας. Εσύ δεν θα έπρεπε να βάλεις και λίγο θηλυκό, ας πούμε, να τον εξισορροπήσεις? Κάτσε να δω τι απαντάει. Α, λέει, δεν ξέρεις τι απόλαυση είναι να βλέπεις να τρώω τα μούτρα μου, λέει, όταν είμαι ενσαρκωμένος. Ξέρεις τι φάση έχει, δεν μπορεί να σου περιγράψω. Κάθεται και κοιτάει τον άλλον από κάτω, τον μικρό του Αριστίδη, την προσωπικότητα, και λέει, άρε καψερέ, είναι τα μαθήματά σου. Αλλά καλά θα πας, του λέει. Λοιπόν, η προσωπικότητά του τώρα είναι 3 Αριστίδης, καταλαβαίνεις, και λέει η προσωπικότητα, ποιος ομιλεί, κάνει πλάκα. Μιλάνε μεταξύ τους, σου κάνω το συστημικό. Λέει, μιλάει η ψυχή σου. Κάνουν θεατρικό κανονικό τώρα, έτσι. Δεν έχω κάνει πιο ωραίο συστημικό στη ζωή μου. Κάτσε γιατί το απολαμβάνω. Στη μέση είναι η ψυχή του. Η μικρή ψυχή. Η μεγάλη είναι ο ανώτερος αυτός. Λοιπόν, που είναι δηλαδή ο συνθετικός κρίκος μεταξύ γη και ουρανού, ας πούμε, πνεύματος και ύλης. Λέει ο Αριστίδης από κάτω. Και λέει, ποιος είσαι εσύ που μιλείς? Και ο άλλος ποιος είναι, λέει, στη μέση? Στη μέση, του λέει ο ανώτερος αυτός, ο πιο κοντός, λέει, ο ενδιάμεσος μας. Είναι ρε βλάκα η συνείδησή σου, λέει, που σου λέγε μην πας εκεί, θα φας τα μούτρα σου, μην πας εκεί, θα φας τα μούτρα σου. Είναι ο μπάτσος που έχω βάλει να σε φυλάει, λέει. Γιατί εγώ έχω δουλειές, δεν μπορώ να ασχολούμαι πολύ με σένα. Έχω βάλει, λέει, τον κλόνο μου. Λέει φίλης τώρα εγώ. Μαθαίνουμε. Εδώ αυτή είναι η πληροφορία πνευματική. Μ' αρέσει πάρα πολύ αυτό που ζω. Λοιπόν.
Λέει, θυμάσαι όλες τις φορές που δεν άκουγες και αυτό σου είπε αλήθεια και δεν τον άκουσες και μετά έλεγες εσύ καλά μου τα είπε μέσα η εσωτερική μου φωνή. Αυτός είναι ο μεσαίος. Λοιπόν, Αριστίδη, τι θες να κάνουμε? Λέει, μπορείτε λέει, να μπείτε μέσα μου, λέει, να γίνω δυναμικός, δυνατός τώρα εδώ και τώρα. Γιατί λέει πρέπει εγώ να περάσω όλη την παιδική ηλικία, λέει, και μέχρι να γίνω επιτέλους 20 χρονών, 25-30. Εγώ νιώθω, λέει, ότι είμαι ήδη μεγάλος, αλλά βιάζομαι και να μεγαλώσω και γι' αυτό κάνω λάθη, λέει η προσωπικότητα. Λέει, άκου Αριστίδη, θα τα πάρουμε ένα-ένα. Ανώτερος αυτός. Γιατί λέει, όταν μεγαλώσεις, θα παρακαλάσεις να γυρίσεις πίσω να γίνεις μικρός. Και λέει προσωπικά, ναι, λέει, κάτι έχω ακούσει. Μη βιάζεσαι, γιατί μη χάνεις, λέει, την ηλικία σου αυτή. Και να τα κάνεις όλα με τη σειρά. Όμως, όντως, λέει, πρέπει να κάνεις ένα μόνο σκαλί παραπάνω να ανεβείς, ώστε να οριμάσεις. Λίγο παραπάνω. Χρειάζεται αυτό. Και λέει, δεν μπορείς να μου βάλεις λίγο το χέρι να πατήσω, του λέει η προσωπικότητα στον ανώτερο αυτό του. Λέει, κάτι θα κάνω για σένα. Γιατί λέει, έκανες τη μισή δουλειά, την άλλη μισή θα την κάνω εγώ. Να μιλήσει η φίλη η Αντρομέδα. Ναι, εγώ. Θα πω ότι στις συνεδρίες που κάναμε με τη μητέρα του, κάναμε αρκετή δουλειά ώστε να μπορέσει πραγματικά να γίνει ένα παιδί ακριβώς της ηλικίας του και λίγο πιο πάνω, γιατί κατά βάθος το αισθάνεται, αλλά δεν μπορεί να το αγγίξει αυτό τον εαυτό του. Και λέει, λοιπόν, ο ανώτερος αυτός τι απαντάει? Ότι λέει, αυτό ήταν ένα μάθημά του, το δυσλεξικό, το ζωηρό, ο τρελάρας, ξέρω εγώ, του σχολείου. Αυτό λέει ήταν ένα μάθημα, γιατί είχε, λέει, διαχωριστεί. Είχε ένα ψυχικό του κλάσμα, έλειπε. Γιατί λέω έχει γίνει αυτό? Γιατί λέει αυτό το ψυχικό κλάσμα έχει τραυματιστεί. Δηλαδή αυτός έχει τραυματιστεί ψυχικά σε μια άλλη του ζωή. Αμάν, βλέπω εκείνη τη ζωή. Κάτι χαλάσματα με την κοπέλα. Μου δείχνει πάλι την κοπέλα στον πόλεμο που προσπαθούσε να τη σώσει. Ακόμα λέει, το κουβαλάει, εσείς κάνετε θεραπείες, αλλά λέει, για κάποιο λόγο εμείς επιτρέπουμε να επιστρέφει το πρόβλημα, λέει. Γιατί πρέπει μόνος του να συνειδητοποιήσει τι του λείπει. Και να ζητήσει αυτός μόνος του πρώτα απ' όλα τη θεραπεία αυτού του κενού που έχει μέσα του. Αυτή είναι η γέφυρα, λέει, που θέλει να περάσει, που βλέπετε. Μαθηματικά μου το εξήγησε. Θυμάστε τις συνεδρίες μας πίσω? θυμάμαι. Ναι, που ήταν Βαρσοβία. Πόλεμος με τους Ναζί και όλα αυτά. Πολωνία. Το ίδιο, Βαρσοβία είναι. Είναι η πρωτεύουσα της Πολωνίας. Βαρσάβα. Λοιπόν, εκεί που ήθελε να σώσει στα χαλάσματα μια κοπέλα και επειδή δεν έζησε, του κόστησε πάρα πολύ. Μαζί της έφυγε και ένα κομμάτι του τότε. Άρα εδώ λέμε πώς θα επιστρέψει το χαμένο κλάσμα. Για να δούμε. Εφόσον λοιπόν κάνω εγώ διαπραγμάτευση με τον ανώτερο αυτό του και του λέω έχουμε κάνει τόσο σπουδαία δουλειά και προσπάθεια. Τι μπορείς να κάνεις για μας? Κάνουμε μπαζάρι. Όχι, είναι σοβαρό αυτό που κάνουμε. Λέει, θέλω να ξαπλώσεις το medbed. Ξαπλώνεις το medbed ο Αριστίδης. Και κάνουμε ένα σκάνερ. Λοιπόν, μπαίνει από πάνω του το ουράνιο τόξο σκάνερ. Και πώς είναι, σε τι μορφή? Είναι πάλι το ίδιο εργαλείο. Και κάνει ανταλλαγή. Παίρνει και δίνει. Για να βγάλει εικόνες. Και μπροστά μας έχουμε μια λογογραμματική οθόνη. Πού είναι το κενό λοιπόν που έχει δημιουργηθεί? Το ψυχικό κλάσμα που λείπει. Τι το δημιούργησε στα ενεργειακά του σώματα? Που είναι το... σαν να έχει φάει ένα θράψμα, ρε παιδί μου. Είναι πληγωμένος, έχει μια πληγή και πρέπει να θεραπευτεί. Στη θέση της πληγής τι γίνεται? Δεν μπαίνει η επούλωση. Αυτό που λέγεται πληγή φεύγει και μπαίνει η κανονικότητα. Άρα ενεργειακά, για να δω. Είναι από τη δεξιά ή από την πλευρά αριστερή, για να δω. Όπως κοιτάει ο Αριστίδης μπροστά, είναι από την δεξιά, αριστερή. Από την αριστερή πλευρά του έχει ένα κενό, εδώ γύρω στον κρόταφο και στο αυτί. Που τι σημαίνει αυτό το κενό? Είναι στην άβρα του.
Εδώ λοιπόν αυτό το αυρικό κενό τι γίνεται? Είναι εκεί που χάνει την πληροφορία. Όταν πρέπει να κάνει κάτι, είναι σαν να χάνει ένα κενό και να κάνει τις γκάφες, τα λάθη και να χάνει ακόμα και τη μνήμη του πάνω σε αυτό. Και λέει πώς το έκανα αυτό, πώς έγινε αυτό μετά, καταλαβες? Λέει πώς την έκανα αυτή τη βλακεία, πώς την έκανα την άλλη, γιατί έχασα το... αυτό είναι η παιδικότητα που έχει το κενό, όχι ακριβώς μνήμης, κενό που να πατήσει, λείπει το σκαλί εκεί. Να πατήσω, να σκεφτώ για να πράξω. Και πράττει και πέφτει κάτω. Στο σπασμένο σκαλί πέφτει μέσα. Και πέφτουν όλοι μαζί. Γιατί γι' αυτό γίνονται όλα τα... που τρέχετε μετά όλοι οι γονείς, ξέρεις, και πλακώνονται ή μπορεί να μέθησε όλα αυτά που έγιναν. Άρα εδώ ο ανατολός αυτός θέλει να βάλει πουλωτική ενέργεια στον Αριστίδη. Του βάζει λοιπόν χρυσό εδώ, γιατί βλέπουμε την άβρα του χρυσή ως παιδί. Και λέει βάζω, είναι ένα τρίγωνο, σαν κομμάτι πίτσας κομμένο. Και λέει εδώ μπαίνει το φως της απούλωσης. Και εδώ θεραπεύεται για τελευταία φορά, λέει, εκείνη η ζωή στη Βαρσοβία. Και εδώ έρχεται η κοπέλα εκείνη που ήθελε να τη σώσει και του μιλάει. Και λέει, έρχεται πρόσωπο με πρόσωπο, σηκώνεται όρθιος. Στο κρεβάτι, όρθιος, πατάει κάτω. Η Άνια. Λέει, δεν χαθήκαμε τότε, τώρα θα σου το πω όμως για να σου μείνει, λέει, η πληροφορία. Συναντιόμαστε, λέει, ξανά. Οπότε να μην φοβάσαι ότι με έχασες για πάντα και νιώθεις αυτό το κενό. Εγώ σου βάζω λίγη αγάπη στην καρδιά, στο κενό που σου λείπει κάτι. Σου βάζω κι εγώ φως και ευχές, τις καλύτερες ευχές μου. Λέει, μπορεί να συναντηθούμε και υπό καλές συνθήκες και μπορεί και σε αυτή τη ζωή. Αλλά δεν με επιτρέπεται να σου πω περισσότερα. Όμως μπορεί και να μην είμαι πια Πολωνέζα ή μπορεί να είμαι μια άλλη ξένη. Και που ξέρεις? Και τι υπονοείς, της λέω εγώ, είσαι ενσαρκωμένη? Έχεις ενσαρκωθεί εδώ στην Ελλάδα εννοείς? Λέει, θα μπορούσα. Δεν επιτρέπεται να μας πει. Αυτή τη στιγμή, μπορεί μετά από 1 χρόνο, 5 χρόνια να μας πει. Αλλά αυτή τη στιγμή δεν επιτρέπεται. Και μην νομίζεις, εγώ δεν έχω πρόσβαση στα πάντα όλα ότι μου καπνίσει. Μόνο γιατί ο Θεός ξέρει για ποιο λόγο δεν επιτρέπεται. Δώσε μας ένα άλλο στοιχείο όμως, να μαντέψουμε. Μη φεύγεις ακόμα. Γιατί δεν μας λες? Γιατί λέει, πήρε ήδη πολύ μεγάλη θεραπεία που δεν θα έπαιρνε κανείς αυτή τη στιγμή και πρέπει μόνος του πρώτα να συνειδητοποιήσει κάποια πράγματα, να περάσει καλά την όχθη, να πατήσει, λέει, στην ηλικία του, να κάνει αυτή τη χρονιά, να τελειώσει σωστά το σχολείο του, να πάει στα γυμναστηριακά του, πρέπει όλα αυτά να τα εκπληρώσει για να πάρει μια απάντηση από μένα ξανά. Λέω, τον τεστάρεις, τι το κάνεις, τους βάζεις δύσκολα? Λέει, ούτως ή άλλως αρχίσει να νιώθει καλύτερα. Το κενό αυτό μέσα του που του προκαλεί ένα παράξενο φόβο, μια υπερκινητικότητα. Λέει, εμείς τον θεραπεύουμε, του βάζω κι εγώ αγάπη. Όντως κι εγώ τον αγαπώ. Είχαμε αυτό το συμβόλαιο κάποτε να γίνει έτσι, γιατί από προηγούμενες ζωές είχαμε άλλα κι άλλα. Που μπορεί να ανταλλάξαμε και ρόλους. Και λέω, Άνια, έχεις καλή ενσάρκωση στο εξής. Είτε είσαι ενσαρκωμένη είτε θα ενσαρκωθείς. Λέει, βέβαια, λέει, γιατί θυσιάστηκα, λέει, και τότε, και λέει, από τότε τώρα, λέει, ήρθαμε πάλι εδώ για ενσάρκωση. Άρα, λέω, ετοιμάζεσαι ή είσαι? Ναι, λέει. Και λέει, πρέπει να είναι έτοιμος για μένα όμως αυτή τη φορά και εγώ για αυτόν. Και λέω, ναι, αλλά όμως θυσιάστηκε, λέω, και είναι ανέτοιμος. Κάτσε να της την πω εγώ τώρα. Της τη λέω, καταλαβες, ότι εγώ, λέω, θυσιάστηκε για σένα τότε, δηλαδή έχασε ένα κομμάτι ψυχικό του γιατί σε αγάπησε, προσπαθούσε να σε βοηθήσει, να σου σωθείς από το πόλεμο. Και άρα πρέπει τώρα και εσύ να του δώσεις κάτι για να ευθυγραμμιστείτε. Βεβαίως, λέει, και του δίνω και γι' αυτό είμαι εδώ τώρα. Αλλά λέει τόσο όσο επιτρέπεται. Και λέει, πίστεψέ με, επιτρέπεται πολύ. Γιατί είσαι εσύ. Για μένα, λέει. Γιατί εσύ μεσολαβείς και εσύ εκπληρώνεις, λέει, τις ευχές σου για θεραπείες και γίνονται τα θεραπευτικά θαύματα. Που γίνονται αλλαγές στις διαγνώσεις, λέει, για καρκίνους και ένα σωρό που έχεις αλλάξει, λέει, τις διαγνώσεις και ξαφνικά πάνε για δεύτερο τελευταίο σπασμό. Τα λέω εγώ με δικά μου λόγια.
Εγώ η Φίλης μιλάω, όχι η Ανδρόμεδα. Και ξαφνικά λένε λάθος διάγνωση, μωρέ, εντάξει, ήταν να ζήσεις 3 μήνες, λέει, θα ζήσεις κανονικά. Αυτά γίνονται συνέχεια, επειδή το ζητάω εγώ. Για κάποιους συγκεκριμένα, δεν γίνεται για όλους. Οπότε μου λέει η Φίλης, ναι, μεσολαβείς εσύ η Ανδρομέδα Φίλης. Και αυτή τη φορά, λέει, βοήθησες και εμένα. Πες μου, Άνια, κάπως έτσι, Τάνια, δεν ξέρω. Πώς μπορώ να σας βοηθήσω, τι έχω κάνει. Λέει, και εγώ, λέει, πήρα θεραπεία από τις θεραπείες σας. Μην το ξεχνάς, λέει αυτό. Και λέω, πολύ θα μπορούσε να μου πάρει 1-2-3 ζωές, 5-10 λέει, για να φτάσω εδώ που είμαι τώρα. Αλλά εσύ με θεράπευσες έτσι κι αλλιώς. Θα μπορούσε, λέει, και ο Αριστίδης να πάρει πολλές ζωές για να συναντηθούμε σε μια καλύτερη, έτσι, ευνοϊκή κατάσταση. Χωρίς άλλο πόνο. Τι άλλο. Πιστεύεις, της λέω, ότι θα είναι καλύτερες οι ενσαρκώσεις σας από εδώ και στο εξής, αν χρειαστεί να ενσαρκώνεστε? Γιατί και αυτή είναι εξελιγμένη ψυχή. Λέει οπωσδήποτε, λέει, γιατί και ο πλανήτης αλλάζει. Εγώ δεν θέλω, λέει, και δεν υπάρχει λόγος, λέει, να ξανασυνδεθώ με το Matrix. Έτσι όπως ήταν παλιά στους πολέμους και έτσι όπως είναι τώρα. Ούτως ή άλλως, λέει, αλλάζει ο κόσμος, αφυπνίζεται, αφυπνίζονται όλοι και εγώ, λέει, μπαίνω στο καινούργιο κύμα αφυπνισμένων, γιατί έτσι αλλιώς θυσιάστηκα και το κέρδισα. Έτσι, λέει, και ο Αριστίδης είχε μόνο αυτό το μεγάλο σκάλωμα στην ψυχή του και ήρθαμε να τον βοηθήσουμε. Όλοι μαζί. Γιατί, λέει, για μένα το έκανε αυτό. Γιατί απέδειξε ότι είναι καλή ψυχή και συνεχίζει να είναι. Ουφ! Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Υπέροχη, από τις πιο ωραίες συνεδρίες που έχω κάνει στη ζωή μου. Ευχαριστούμε, αποχωρεί. Και ο Αριστίδης τώρα κάνει πίσω, πάει να καθίσει να πιει το τσάι του, το τσαγάκι του, να μην μπορεί να ρουφήξει και το αυγό του. Πολύ ωραίο. Αποσύρεται, έχει πολύ πράγμα λάβει. Και τώρα απίστευτη συνεδρία, δεν το συζητώ. Συγκλονιστική, μαθηματικά. Πώς αποδεικνύεται ότι ό,τι έχουμε κάνει είναι αληθινό και κουμπώνουν όλα μόνα τους. Μαθηματικά. Συμπαντική, μαθηματική, αναλογική, όπως λέει και η φίλη σου. Δεν έχω λόγια. Δεν ανοίγω μάτια, δεν μπορώ, δεν θέλω. Δεν θέλω με τίποτα να φύγω από εδώ. Και θέλουμε να κάνουμε το τρίτο σκέλος των θεραπευτικών σας μαθημάτων. Ας το πούμε έτσι. Θεραπευτικά μαθήματα. Που είναι η αδελφή ψυχή, λοιπόν. Μια αδελφή ψυχή για την οποία έχουμε μιλήσει. Ένας καλός άνθρωπος που περάσατε πρώτα ένα δύσκολο κύκλο και τώρα ξαφνικά είδαμε ότι θεραπεύεται πολύ, σε βαθμό που ποτέ δεν θα περίμενε κανείς σε αυτή τη ζωή, μετά από μια δύσκολη κατάσταση που περάσατε και ο καθένας αποσύρθηκε στις οικογένειές του, στα δικά του, να μπορέσετε να αρχίσετε να μιλάτε, να χαιρετιόσαστε, είναι ένα θαύμα αυτό που έγινε και αυτό έγινε μέσα από τη θεραπευτική μας. Συμφωνείς? Συμφωνώ. Δεν είναι υπέροχο. Δηλαδή δεν θα γινόταν σε αυτή τη ζωή ποτέ. Είναι το ομορφότερο δώρο. Ναι. Είναι το ομορφότερο δώρο να θεραπευτούν οι ψυχές σε αυτή τη ζωή. Είναι σπάνιο. Γιατί υποτίθεται ότι ήταν πολύ τραυματικός ο τρόπος που καθένας πήρε το δρόμο του και έπρεπε να γίνει έτσι, γιατί είχατε διαφορετικές και ο καθένας άλλες υποχρεώσεις και μπλέχθηκε και τόσος κόσμος και έγινε ένας χαμός και έπρεπε να επαναφέρετε τις ισορροπίες και ιδίως εσύ στον κύκλο σου και στον χώρο σου και γενικά, και μπράβο, όλα πήγαν άψογα, γιατί αποδεικνύεται ότι έτσι όμως ανακάλυψες ποιοι είναι οι φίλοι σου και ποιοι είναι οι εχθροί σου. Εννοείται ότι οι εχθροί ήταν οι συγγενείς που έβριζαν και φυσικά βιάστηκαν να σε σταυρώσουν, αλλά ο άντρας σου κατάλαβε ποια είσαι και βλέπω εδώ πως ήθελε πραγματικά να αναλάβει και αυτό την ευθύνη, γιατί είπε μέσα του ότι εγώ φταίω που κάπως η γυναίκα μου δεν είχε επικοινωνία μαζί μου και βρήκε άλλους φίλους, ας το πούμε. Ωραία τα λέω. Και θέλησε να σε πλησιάσει ξανά. Ισχύει. Και να κάνει και αυτό τα βήματα που έπρεπε να κάνει
Γιατί ένιωθες κι εσύ πραγματικά μόνη. Ισχύει. Και ήθελες παρέα επικοινωνίας. Σωστό. Σωστό. Άρα... Και ήμουν πολύ εντελώς μόνη. Ακριβώς. Και αυτό το ανέλαβε την ευθύνη και είναι προς τιμήν του. Γιατί δεν το κάνει κανείς. Όλοι θα είχαν έναν εγωισμό μέχρι εκεί πάνω και θα λέγανε αυτή φταίει, αυτή τα έκανε αυτά. Δεν θα ρωτούσαν γιατί το έκανε. Και θα λέγανε αυτή είναι η κακιά, αυτή είναι η λάθος. Και αυτό ήταν τρομερή ανατροφοδότηση για σένα για να πάρεις τα πάνω σου. Γιατί πάνω απ' όλα ο τρόπος που δύο διαφορετικές ασθενικές ενέργειες συμπεριφέρθηκαν ή δίπλα σου σε βοήθησε να εξισορροπήσεις εσύ τη δική σου θηλυκότητα. Γιατί ήταν διδακτικό όλο αυτό. Και λες, αν ας πούμε ένα αρσενικό αποσύρεται και ένα έρχεται και είναι το αντίθετο από αυτό που ήταν να γίνει. Αυτός που έπρεπε να έρθει έφυγε και αυτός που ήταν να φύγει ήρθε. Το καταλαβες? Και λες, όπα τι δυναμικές είναι αυτές τώρα. Το πιασες. Που σημαίνει ότι δεν είναι δειλία να φύγει, γιατί τελικά σκέψου τα μαθήματα που είχε με άλλους ανθρώπους και έπρεπε να τα εκπληρώσει. Αυτό είναι το κάρμα που έπρεπε να διεκπαιρεωθεί. Άρα όταν βρίζουμε έναν άνθρωπο και λέμε «Α, το βλάκα», π.χ. «Α, το δειλό», «Α, το βάλε στα πόδια». Έχω πει εγώ τέτοια όσο αμαζόνια ψυχή για τους άντρες που γελούσα και έλεγα «Α, εντάξει μωρέ, με φοβάται». Ναι, με φοβόταν, αλλά ήταν κι άλλα. Δεν ήξερε από αυτές τις ενέργειες, της πολύ χαράς που είχα και το κατέβαζα πολύ Θεό, αλλά απ' την άλλη, ο άλλος πραγματικά είχε άλλα μαθήματα ζωής. Και αν το καταλάβουμε και το αναγνωρίσουμε αυτό, θα κερδίσουμε πάρα πολλά. Μια στιγμή. Ναι. Εντάξει. Άρα, κλείνω ματιά. Άρα λοιπόν πρέπει να θυμηθούμε ότι όλοι έχουμε και άλλα παράλληλα μαθήματα με άλλες ψυχές. Γι' αυτό δεν μπορούμε να πούμε τίποτα για κανέναν, ούτε για εμάς όμως. Και δεν πρέπει να λέμε ο προδότης, ο πονηρός, ο με εκμεταλλεύτηκε, ο τίποτα. Κάποια στιγμή πρέπει να σβήσουν οι χαρακτηρισμοί και να πούμε είναι μια ψυχή όπως και εγώ που μαθητεύει και εξελίσσεται. Και πρέπει να εξελιχθεί μέσα από σκαλοπάτια. Κάθε σκαλοπάτι δεν μπορείς να το ανέβεις σαν να τσουλάς πάνω στα παγοπέδιλα με ροή. Πρέπει να αλλάζεις επίπεδο. Για να αλλάξεις επίπεδο πρέπει να αφήσεις το προηγούμενο. Και αυτό απαιτεί μια άγαρμπη ενέργεια που λέγεται σε αφήνω, σε προδίδω, σου γυρίζω την πλάτη, πάω με άλλους. Ναι, αλλά κάθε τι, ακόμα και η προδοσία, έχει πίσω μόνο καλό, μόνο δίδαγμα. Απλά φαίνεται αργότερα ότι ο άλλος χάρη σου κάνει που φεύγει, χάρη σου κάνει κάποιος, ακόμα και που σε κλέβει. Όταν σου κλέβουν λεφτά, σου καθαρίζουν κάρμα. Καταλαβαίνεις, πες ότι κάποιος έκλειψε ένα σπίτι. Καθαρίζει το κάρμα του σπιτιού. Λοιπόν, αυτά δεν τα καταλαβαίνουν οι άνθρωποι. Και γι' αυτό πρέπει να λέμε πάντα σε ευχαριστώ στους δήμιους που πέρασαν από τη ζωή μας. Άρα, όμως, μπορεί και λόγω σοβαρών λόγων κάποιος να αποσύρεται, γιατί ούτως ή άλλως ήταν σοβαροί λόγοι και όλοι, όταν είχατε ανοιχτά μέτωπα ο καθένας δικά του, δεν γίνεται να τα παρατήσετε έτσι, θα πάρουν φωτιά και θα καούν όλα. Οπότε, σε μια πιο όριμη στιγμή που είναι η σημερινή εποχή, ερχόμαστε τώρα και συναντιόμαστε μετά από και τις θεραπευτικές που κάναμε από συνεδρίες και βλέπουμε την πρόοδο δύο ψυχών. Και ρωτάω εγώ, αν δεν κάναμε τις συνεδρίες, θα συναντιόταν αυτοί οι άνθρωποι ξανά να αντιπούν την καλημέρα τους, να μιλήσουν στο τηλέφωνο, να. Και ρωτάω και εγώ τον ίδιο, τον προσκαλούμε εδώ στην Πέμπτη, το ολογραμμά του έρχεται για την ώρα.
λέει εσείς με τις θεραπείες σας με βοηθήσατε να καταλάβω κάποια πράγματα. Και πώς? Μου εμφυτεύτηκε λοιπόν η θεραπευτική σας, το φως που μου στείλατε, η καλή αγάπη που μου έστειλε αυτό το κορίτσι. Μια καλή αγάπη έλαβα. Καλή αγάπη, όπως το λέμε. Καλή αγάπη. Δηλαδή ήταν πολύ λιγότερη πικρία και περισσότερη αγάπη. Γιατί όταν ο άλλος λαμβάνει την πικρία, απομακρύνεται κι άλλο. Πολύ σημαντικό αυτό. Άρα, για πες μου λοιπόν, τι έκανες μέσα από όλη αυτή την ενέργεια που έλαβες, του λέω, και μου λέει, ξέρεις τώρα, καμιά φορά έχω διακοπές. Πέφτουμε λίγο στο νοητικό, αλλά θα επιστρέψω. Λέει η αγάπη της, με κράτησε να είμαι σοφός και να μην καταρρεύσω. Άρα του δίνεις ενέργεια εσύ. Τον στήριξες ενεργειακά, ψυχικά, όταν έπρεπε να οριστούν οι δρόμοι, αυτόν τον άνθρωπο. Πραγματικά του δώσες ζωή, ενώ έπρεπε να είναι φάντασμα. Γιατί έστειλες καλή αγάπη, ξαναλέω, όχι πικρή αγάπη. Ισχύει? Έστειλες καλή αγάπη, ισχύει? Ισχύει. Αυτός όλο αυτόν τον καιρό είχε πολύ πόνο για αυτό που έγινε. Το ρωτάω εγώ. Ναι. Ξέρεις τι, όχι τόσο. Δηλαδή το έκανε, πώς θα σου το πω. Οι άντρες έχουν ένα μηχανισμό, όπως βλέπω και όπως ξέρω. Και βλέπω που μου το δείχνει. Οι άντρες κάνουν ένα πράγμα για να επιβιώσουν. Αποθούν την εμπειρία. Ναι, πονάνε, αλλά τι κάνουν? Προσπαθούν να την καταπλακώσουν με άλλα πράγματα. Δηλαδή, προσπαθούν να απασχολήσουν το μυαλό τους. Γιατί όταν είναι κάτι φρέσκο δεν μπορούν να το διαχειριστούν, οπότε το αποθούν. Με τον καιρό αυτό τι έγινε? Βγήκε σιγά σιγά στην επιφάνεια σε μια ώριμη στιγμή. Και έτσι το διαχειριστήκε την εποχή που στέλναμε εμείς θεραπείες. Και τι έκανε? Σιγά σιγά το άφησε να βγει από το έδαφος, σαν να άνοιξε μια καταπακτή και λέει, βγες τώρα ρε διάολε, να δω με ποιον έχω να αναμετρηθώ. Και βγήκε ένα τρόλ εκεί, ένα μικρό τρολάκι, ξέρεις που ήταν το πρόβλημα, υποτίθεται μεγάλο, αλλά δεν ήταν μεγάλο τελικά. Βγήκε ένα μικρό στοιχειακό, ένας νάνος, ας το πούμε, και του λέει, έλα, δεν είμαι τελικά το τέρας που νόμιζες. Γιατί δουλέψαμε εμείς από πίσω, μετά αυτό ο φόβος του να δει την κατάσταση έφυγε σιγά σιγά, απαλύνθηκε και σε έβαλε απέναντί του και σου μιλούσε. Όπως έκανες και εσύ γι' αυτόν. Τον είχες απέναντι και του μίλαγες. Αυτός λοιπόν όταν έβγαλε τη μαρμελάδα από τα αυτιά και τις κουρτίνες και όλα, άρχισε να ακούει ότι του μιλούσες. Και τότε συντονιστήκατε σε όνειρα, το βράδυ που σκεφτόσουν και έστελνες αγάπη, σκέψεις και θεραπείες, τις λάμβανε και έστελνε και αυτός. Και επειδή ανταλλάξατε τηλεπαθητικά σήματα και συναισθήματα, έτσι εμφανίστηκε ξαφνικά στο μάρκετ και μιλήσατε. Παράδειγμα. Σωστό? Δηλαδή στείλατε ένα στον άλλον παλιές ενεργειακές και συγγνώμες και όλα καλά και εντάξει, τι να κάνουμε, ό,τι μπορούσαμε κάναμε, τόσα ξέραμε, τόσα κάναμε και πολύ μεγάλη κατανόηση. Αυτός φαίνεται ότι πέρασε κάποια πράγματα υγείας, νομίζω. Κάτσε. Ναι. Πέρασε και με τη γυναίκα του σπιτιού εκεί. Δεν ξέρω. Αυτός είχε κάποιο θέμα υγείας, φαίνεται εδώ. Ναι, δεν θυμάμαι εγώ νοητικά, είμαι στη σύνδεση. Ένα θέμα υγείας, αλλά είχε και άλλο άτομο θέματα, το οποίο είναι το γυναικείο πρόσωπο, που είναι λίγο προβληματικό σαν προσωπικότητα. Είναι τοξικό. Και το πόδι συμβολίζει, λέει, το βάρος που έπεσε πάνω του. Έριξε βάρος, η οικογένεια γύρω του ρίξε πολύ βάρος. Και ένιωσε βάρος. Γιατί όταν ήθελε να πετάξει μαζί σου, παράδειγμα, έπρεπε να κοπούν τα φτερά του και γκρεμίστηκε. Την ίδια ώρα έπεσε πάνω του όλο το βάρος της
τοξικότητας από το σπίτι του και εκεί αυτό συμβολίζει το πόδι, να ξέρεις. Όλο αυτό που έγινε το πέρασε σαν ένα κάρμα με το πόδι του. Δηλαδή δέχτηκε να τσακιστεί. Άρα τώρα όμως αυτό το ξεπερνάει από ό,τι φαίνεται. Σωστά? Ναι. Είναι λίγο το θέμα του. Έχει όντως, το έχει μείνει κάτι στο πόδι νομίζω. Ναι, κουτσένει. Το ξέρω, το βλέπω. Ούτε κουραστεί. Ναι, κουτσένει, το βλέπω. Αυτό ήταν το τίμημα που πλήρωσε μέσα για όλα. Γιατί η ψυχή του ήθελε να πετάξει, αλλά η ζωή και η συνείδησή του είπε όχι και καλά έκανε για κάποιο λόγο, γιατί εντάξει δεν μπορείς να παρατήσεις τόσο κόσμο πίσω σου για ένα όνειρο. Καταλαβες? Αυτό ήταν το κόψιμο των φτερών του, το πόδι που έπαθε. Και όλη η αρνητικότητα που έπεσε μετά από πάνω του, που ήταν από την οικογένειά του, πολύ αρνητική ενέργεια, και βούλιαξε. Ο άνθρωπος θαύτηκε ζωντανός, έχω να σου πω. Αλλά μετά βγήκε σιγά σιγά με τη βοήθειά σου και με τη δική σου αγάπη και το φως που του στείλες, και τώρα είστε σε μια καλή φάση που αναπνέετε. Έχετε βγει από τα σκατά, από το χώμα, και βγάλατε το κεφάλι πάνω στον ήλιο, στην άνοιξη. Όταν ανθίζουν τα πρώτα κρινάκια. Και στην πάχνη την πρωινή που βγαίνουν οι πρώτες ηλιακτίδες. Εκεί βγήκατε, σε αυτό το ονειρεμένο τοπίο που λες δεν μπορεί να είναι αλήθεια. Τόσο ωραίο. Εδώ λοιπόν κοιτάτε και λέτε ποιους έχουμε γύρω μας. Ποιοι είμαστε εμείς ηλικιακά. Βλέπουμε ότι είστε πιο ευθυγραμμισμένοι από ποτέ. Είστε συντονισμένοι πολύ καλά. Αλλά την ίδια ώρα αυτό δεν θέλετε να το χαλάσετε. Είναι καλό έτσι όπως είναι. Και μπορείτε λοιπόν να το παρακολουθείτε και να το παρατηρείτε. Και βλέπετε και πάτε μέρα με τη μέρα. Συμφωνείς? Ναι. Αυτό χτίζει από πίσω όμως πολύ ωραία ενέργεια και θεραπευτικό και θεραπεύεστε μέσα από αυτό που κάνετε. Και κάθε καλημέρα που λέτε, κάθε κουβέντα που αλλάζετε είναι πάρα πολύ ιαματική για σας και είναι και περισσεύει. Δηλαδή είναι ένα εκπληρωμένο όνειρο σαν να είναι δύο έφηβοι που τώρα ξεκινάνε τη ζωή τους και τα σβήνουν όλα και έχουν καθαρίσει την ψυχή τους και έτσι απλά αγαπιούνται ανεφόρον. Χωρίς όρους, ξέρεις, ψυχικά. Και λένε αυτοί, άστο να κυλάει και θα δούμε. Άλλωστε είναι τόσο όμορφο από μόνο του, ήταν ένα θαύμα έτσι όπως έγινε. Άρα θεωρείτε ότι είναι ένα θαύμα έτσι όπως ήρθαν τα πράγματα. Αυτό σκεφτόμουν και σήμερα. Και αυτό το σκέφτεται, ότι αυτό θεραπεύτηκε. Θεραπεύσατε την ψυχή σας. Το σώμα είναι το τελευταίο, κατάλαβες. Και μπορεί ποτέ το σώμα να μην έρθει να συναντηθεί. Μπορεί και να έρθει. Αλλά όταν οι ψυχές τα έχουν βρει και τα πνεύματα, είναι το σημαντικότερο όλων. Γιατί και η πλατωνική αγάπη, για παράδειγμα, είναι η μεγαλύτερη και πιο ισχυρή. Ακόμα και αν δεν γίνουν όλα που κάνουν οι άνθρωποι, γιατί είδαμε και που βγάζουν τα μάτια τους και τα κάνουν όλα, δεν καταλαβαίνουν τίποτα. Δηλαδή πιο μεγάλο νόημα έχει μια σχέση τέτοια. Πες μου. Έχουμε αρκετές μέρες να μιλήσουμε, γιατί εντάξει. Αλλά θα ήθελα, δεν τον αισθάνομαι καμιά φορά. Πες το πάλι. Αισθάνομαι. Ναι, γιατί έρχεται. Έρχεται και κοιμάται μαζί σου. Έτσι δεν είναι? Μην νιώθεις έλλειψη, δεν είναι. Ούτε στο Βόρειο Πόλο είναι, ούτε στη Γερμανία είναι δίπλα. Και είτε τον αγκαλιάσεις φυσικά, είτε δεν τον αγκαλιάσεις αυτόν τον άνθρωπο, είναι πάλι το ίδιο. Δηλαδή ήδη είστε αγκαλιασμένοι. Καταλαβες? Κάποια στιγμή όμως θα αγκαλιαστείτε. Αλλά πρέπει να προσέχετε. Μόνο αγκαλιά. Για την ώρα. Ξέρω. Εντάξει. Τα έχουμε πει αυτά. Μπράβο. Και αυτό θα σας δώσει πολύ μεγάλη δύναμη όμως.
πάρα πολύ μεγάλη δύναμη και για να πορευτείτε. Γιατί ακόμα έχετε πολλές υποχρεώσεις προς άλλους. Και δεν είναι κακό, εντάξει, έχετε ανθρώπους που πρέπει να είστε κοντά τους αυτή την εποχή. Έτσι πρέπει. Αλλά αισθάνομαι ότι κάποτε μπορεί να μιλήσετε με άλλη γλώσσα και να μην χρειάζεται να λογοδοτήσετε σε κανέναν, ούτε και χρειάζεται όμως και να προκαλέσετε κανέναν, αν με πιάνεις. Δηλαδή θα μπορούσατε να είστε σε έναν δικό σας άλλο κώδικα, ελεύθερο κώδικα, που όμως θα είναι όλα καλά γιατί θα νιώθετε ότι έχετε εκπληρώσει άλλα πράγματα πρώτα. Και δεν έχετε τύψεις ούτε είστε σαν καταζητούμενοι, να το πούμε αλλιώς. Κατάλαβες? Ναι. Αυτό κάποια στιγμή μπορεί να γίνει, δηλαδή, αν θελήσετε αργότερα. Και δεν είναι πολύ μακριά. Απλά δεν είναι τώρα. Όμως τώρα αυτό που χτίζεται είναι πάρα πολύ ωραίο. Είναι μια υγεία που λείπει και από τους δύο. Δηλαδή στο περιβάλλον σας θα θέλατε να ήταν κάπως έτσι, αλλά το έχετε εσείς. Και όσο είστε από απόσταση, τόσο αυτό μεγεθύνεται, μεγαλώνει και γίνεται ακόμη πιο καλό, αλλά και υγιές, όχι παθολογικό. Κατάλαβες? Ναι. Κατάλαβα. Θέλεις να ρωτήσεις κάτι? Θες να ρωτήσεις? Πώς? Θες να ρωτήσεις? Να ρωτήσω τι. Εγώ σε τι επίπεδο βρίσκομαι τώρα, δηλαδή πόση δουλειά θέλω ακόμα? Δεν θες δουλειά. Καμιά δουλειά δεν θέλεις, λέει ο νότερος αυτός. Δεν χρειάζεσαι καμιά δουλειά. Σε έχει τώρα στη μέση της αίθουσας, σου έχει φορέσει αυτά τα κίτρινα ωραία αραχνοήφοντα φορέματα και γυρίζεις γύρω-γύρω σαν δερβίσεις. Και χαίρεσαι και είσαι ελεύθερη. Και σου κρατάει το χέρι από πάνω και εσύ στριφογυρίζεις. Κάνεις στροφές. Λέω εγώ ρε παιδιά, εγώ όλο βλέπω τόσο ωραία πράγματα, λέω με μένα ασχολείται κανείς. Λέω όταν κοιμάσαι έρχεσαι και κάνεις τις θεραπείες σου. Ευχαριστώ πολύ. Να είστε καλά. Λοιπόν, κάτσε να δω λίγο τώρα να σου πω τις υπόλοιπες απαντήσεις. Λοιπόν, έχω και εδώ μια κυρία, την κυρία τη γατούλα μου και θέλει να ασχοληθώ μαζί της και της λέω έλα πάνω, έλα, έλα κούκλα μου, έλα. Μπράβο. Γλυκούλα μου. Αγάπη. Είναι η ψυχή μου αυτή. Έλα. Εγώ δηλαδή είμαι. Βλέπεις που έχει κομμένη ουρά. Είχε ένα τύχημα η καμενούλα. Τουλάχιστον αν μας κόβει και η ουρά δεν τη χρειαζόμαστε. Είναι απλά τα πράγματα. Τη χάσαμε και γίναμε αγωνιστικό. Καλύτερα ακόμα. Λοιπόν, για να δούμε που λες για το επίπεδο που βρίσκεσαι και σου λέει δεν έχεις τίποτα, λέει, να φτιάξεις έτσι όπως νομίζεις εσύ ότι πνευματικά βρίσκεσαι στο τάδε επίπεδο ή στο αβγ. Λέει το μόνο που χρειάζεσαι με τα σεμινάρια, με τις συνοδείες που κάνετε είναι να παίρνεις νέες δυνάμεις και νέες πληροφορίες και να δίνεις θεραπείες για τους άλλους. Ναι, εντάξει, αλλά εσύ απλά τι κάνεις? Παίρνεις δύναμη και σθένος και κατανόηση για τις συνθήκες της ζωής σου και τις καινούργιες σου προκλήσεις. Γιατί έχεις την αγάπη, έχεις τη φώτιση, δεν έχει να μεγαλώσει ή να μικρύνει η φώτιση, λέει, που έχεις, γιατί η σύνδεση την έχεις έτσι κι αλλιώς με το πνεύμα. Απλά όπως όλοι και οι φίλοι, όταν σκοτίζεστε χάνετε λίγο τη σύνδεση, γιατί και από την καρδιά συνδέεσαι με το Θεό και την εμπιστοσύνη και το στένος. Είναι απλά τα πράγματα. Όταν όμως αρχίζετε και διαλύνετε το νου σας και την καρδιά σας, τότε συνδέεστε περισσότερο με εμάς, δηλαδή με την ψυχή σας, άρα και με το Θεό, και τότε είναι πιο καθαρά όλα και πιο φωτεινά και έχεις όλες τις απαντήσεις.
Εσύ τη σύνδεση την έχεις πάντα. Από μικρή ηλικία την έχεις. Και η αδερφή σου. Τι? Έχω παρατηρήσει κάτι. Ναι, πες. Ότι όταν φέρομαι σαν παιδί ή φέρομαι στους συνεργάτες μου, τους πειράζω σαν παιδί, να γελάσω, να τραγουδήσω, ανεβάζω τη διάθεσή μου και τότε σκέφτομαι πάντα θετικά. Και αυτό είναι ένα μικρό μυστικό που με κρατάει και στη δουλειά ανεβασμένη και στο σπίτι, να φέρομαι σαν παιδί μέσα. Ναι, και επίσης όταν είμαι πολύ, όταν κάτι με ανησυχεί και μπουν παιδάκια μέσα στο μαγαζί ή μου χαμογελάσει ένα παιδάκι, αμέσως μεταμορφώνομαι μέσα μου, αισθάνομαι τόση ευεξία. Αυτό είναι τέλειο. Είναι τέλειο αυτό. Ναι. Αυτό απλά το μόνο που πρέπει να κάνεις είναι να μην παρεξηγηθείς ως παιδί από τους άλλους για να μην σε εκμεταλλευτούν. Μην πούν ότι είχα ζωβιόλα. Κατάλαβες, όπως ο γιος σου δεν πρέπει να το παρεξηγήσουν, γιατί οι άνθρωποι έχουν το εξής ανόητο στοιχείο. Μπορούν να σε χαρακτηρίσουν για όλα σου από μία σου στιγμή. Και η οποία στιγμή πάντα, όπως έχω παρεξηγηθεί και εγώ οι φίλοι, όταν η ψυχή σου είναι πολύ φωτεινή, όταν έχει σύνδεση με την ψυχή σου και το Θεό και κατεβάζεις πολύ Θεό, ο Χριστός είπε γίνεται σαν τα παιδιά. Γιατί τι σημαίνει αυτό? Κατεβάζεις περισσότερη φώτιση, φως. Και το φως τι κάνει και το Άγιο Πνεύμα? Σου δίνει τρομερή χαρά. Όχι τρομερή, καταπληκτική χαρά. Είσαι πιο παιδικός. Όταν είσαι παιδικός σημαίνει ότι έχεις πολύ σύνδεση με την ψυχή. Αυτό απλά όταν είσαι στον κόσμο και στους συνεργάτες θέλει μια προσοχή στη διαχείριση. Γιατί ο κόσμος περιμένει να παρεξηγήσει και μάλιστα να σε καπελώσει και να σε χειριστεί και να σε χρησιμοποιήσει και να σε κατηγορήσει. Αυτό μόνο θέλει μια προσοχή. Αυτό το προσέχω. Τα τελευταία χρόνια το προσέχω, γιατί έχω ήδη παρεξηγήσει σε προηγούμενες δουλειές. Ναι. Επίσης τώρα όμως το ελέγχω αυτό, δηλαδή δεν θα τους δώσω και αυτό τα πάντα, δηλαδή για μένα πιο πολύ, αλλά είναι κάποια πλάσματα μέσα στη δουλειά που έχουν ανάγκη του χαμόγελο και... Το χαμόγελο δεν βλάπτει ποτέ κανένα. Ναι. Απλά όλα έχουν τη στιγμή τους. Δηλαδή όσο χρειάζεται. Φυσικά και συνάδελφοι κάνουν και αστεία, τους βλέπω και εγώ στα μάρκετ που λένε, έχουν τον κύκλο τους, των αστείων τους, πώς δουλεύουν, πότε θα αστιευτούν. Εντάξει, έχουν και τις κλίκες τους και θα προσέχεις εκεί, όπως είπαμε, να μην είσαι σε καμία κλίκα και να μην συμμετέχεις σε κουτσομπολιά ποτέ. Και όταν ακούς κάτι, απλά να μην μιλάς. Δηλαδή, όταν περιμένει κάποιος μια απάντηση από σένα, δεν την παίρνει. Θα λέει, εκείνος έκανε αυτό. Εσύ απλά θα τον κοιτάς. Τίποτα, καμία συμμετοχή. Γιατί δυστυχώς πολύ εύκολα μέχρι και μπορεί να απολυθεί κανείς από τέτοιες κλίκες. Αν πιαστεί από μία λέξη που είπε, οπότε καλύτερα να μην πεις τίποτα ποτέ όταν ακούς κάτι αρνητικό. Είναι κανόνας. Κάνεις λίγο το... Ξέρεις τώρα. Δεν κατάλαβα. Είναι, ξέρεις τι πόσο ωραίο πράγμα είναι να μην απαντήσεις. Καταρχήν παίρνεις δύναμη. Όταν δεν απαντάς παίρνεις πολύ μεγάλη δύναμη. Και ο άλλος κομπλάρει. Το κατάλαβες? Δηλαδή και δεν μπορεί να σου προσάψει και τίποτα. Τι, επειδή δεν απάντησες? Όχι. Θα έχουμε κάποια άλλη ερώτηση? Όχι. Άρα, εδώ ο ανώτερος αυτός σου μας λέει ότι το μόνο σου μέλημα είναι να κρατάς τη συχνότητά σου υψηλή όσο κατά το δυνατόν και όσο μπορείς και στα δύσκολα ακόμα να έχεις εσύ μια κρυφή αισιοδοξία που πάντα έχεις, γιατί είναι αυτή, λέει, που θεραπεύει και λύνει τα πάντα. Και στα δύσκολα να λες θα πάει καλά, θα το ξεπεράσουμε. Θα γίνει και αυτό. Και κάπως έτσι είσαι δηλαδή, όπως φαίνεται. Οπότε, πώς σου φάνηκαν γενικά όλες οι πληροφορίες για όλους?
Και οι θεραπείες, ωραίες. Ήταν από τα πιο όμορφα. Και για μένα, πολύ ωραία. Γιατί Δεν ξέρω, ήταν από τα πιο όμορφα. εκεί που πήγαμε και αυτό που κάναμε και με αυτούς που είδαμε, εντάξει, δεν ήρθε κάποιος άλλος μεγάλος διδάσκαλος να μας μιλήσει, αλλά αυτή τη στιγμή δεν χρειάζεσαι διδασκαλία. Χρειάζεσαι συνδημιουργία και σε εισαγωγικά βοήθεια, καταλαβες. Χρειάζεσαι συνδημιουργία, δηλαδή να δημιουργήσεις καινούργιες ενέργειες, συχνότητες και περιβάλλοντα. Δηλαδή να βοηθήσεις τους ανθρώπους σου και τον εαυτό σου συμμετέχοντας με το πνεύμα στη θεραπευτική, που είναι και συμβουλευτική και ενεργειακή. Δεν είναι εκπληκτικό? Εσύ είσαι εγώ είμαι εσύ, κατάλαβες? Δηλαδή μέσα και από μένα εσύ λειτουργήσες τώρα, έκανες κινήσεις με τα χέρια σου, έκανες μία έτσι και έριξες φως στη ζωή των παιδιών σου, για παράδειγμα, του άντρα σου, το άλλο του καλού ανθρώπου, όλων των ανθρώπων σε όλη τη γη. Μαζί το κάναμε και μόνοι σου, δηλαδή μπαίνεις σε μένα, γι' αυτό εγώ είμαι συστημική, γι' αυτό μιλάω, είναι σαν να κάνω το ρόλο του καθενός και τον κάνω. Και άρα και εσένα πρεσβεύω όταν μιλάω για σένα, σε εκπροσωπώ. Και εσύ μιλάς μέσα από τη φωνή μου και λες αυτό που είναι να ακούσεις. Εγώ και εσύ είμαστε ο ανώτερος εαυτός, είμαστε ο Θεός που μιλάει μέσα από μένα. Και σου λέω και λες, άρα εσύ λες αυτά που λέω. Εσύ απαντάς στον εαυτό σου. Γιατί ο ανώτερος εαυτός σου είναι η μεγαψυχή σου, που είπαμε ότι όταν είμαστε σε σωστή σύνδεση μαζί του, είναι η φωνή μας πια. Δεν είναι μια εξωτερική φωνή που λέει έλα τι κάνεις εκεί. Λες εσύ, εγώ στον εαυτό μου λέω έλα τι κάνω εδώ τώρα. Είναι πλέον η ενσωμάτωση του ανώτερου εαυτού αυτή στο επίπεδο που βρίσκεστε. Και άρα εγώ απλά κάνω τη φωνή γιατί εσύ κάνεις την πιστοποίηση και λες άρα καλά σκεφτικά. Καλά μου είπα όσο η ψυχή μου, ο ανώτερος αυτός μου που είμαστε πλέον ένα. Σωστό? Δεν είναι συγκλονιστικά? Αυτά είναι μαθηματικά βρε. Δεν μπορώ να πιστέψω αυτά που λέμε τώρα. Τι λέμε. Να μπω στο νοητικό και να πω τι λέμε. Τι μαθηματική, συμπαντική, αναλογική είναι αυτή. Είμαι ευγνώμων στο Θεό που έχουμε όλο αυτό το χάρισμα εδώ για μας. Και άρα έχουν αλλάξει οι ζωές μας και έχουμε κάνει τόσα θαύματα, Θεέ μου. Και οι ζωές σας άλλαξαν με την αδερφή σου και εκπληκτικά και όλα τα αδέρφια, οι αδερφές που έχω κι άλλες αδερφούλες. Έχω κι άλλο μαμά με γιο, κάνουμε πράγματα απίστευτα, βλέπουμε, τι να πω, δεν ξέρω. Πάντως να ξέρεις θα πάνε καλά τα παιδιά, όλα θα πάνε καλά. Είδα άλλα παιδιά με σοβαρά προβλήματα και πήγαν καλά. Δηλαδή ο άλλος ήταν κλεισμένος μέσα στο σπίτι, είχε αγοραφοβία και τώρα σπουδάζει, αγόρασε μηχανή, μένει μόνος του. Τρελά πράγματα δηλαδή, δεν το περιμέναμε. Εγώ δεν το περίμενα. Μιλάμε όμως για σοβαρά πράγματα σε ψυχικό επίπεδο. Δηλαδή να έχει θραύματα, να είναι κατακαιρματισμένη η ψυχή, να έχουν πιάσει στα αστρικά παιδεία, να τον έχουν κάνει διάφορα κακά και εγώ να παλεύω με δαίμονες ας πούμε. Αλλά όταν φτάσουμε στο επίπεδο να συνδιαλογούμε με αυτούς, έχουμε ήδη νικήσει. Εμένα μου είχε έρθει και αυτός. Κατάλαβες ποιος. Και μου λέει τι πας να κάνεις. Δεν θέλω να λέω το όνομά του. Κατάλαβες ποιος. Όχι, κατάλαβα. Μου λέει τι πας να κάνεις. Ήταν μια κοπέλα πολύ παγιδευμένη ψυχή. Και εδώ και της κάναμε... Στο βιβλίο της ζωής επάνω βρήκαμε τα βιβλία της με χρυσά γράμματα και γράφαμε από την αρχή ένα καινούριο ακασικό αρχείο και σενάριο για αυτήν με το Θεό μαζί. Πραγματικά. Και λέει τι κάνεις. Και του λέω έλα εδώ να μιλήσουμε, όχι να με κοροϊδεύεις και να με προσπαθείς να με... Εδώ επίσης όρισε. Σε σέβομαι. Του λέω έχει κάθε δικαίωμα να κάνει αυτό. Το έχει, ναι λέει. Πήγαινε τώρα και άλλη φορά άμα τη βρεις μπόσικη να της την πέσεις. Τώρα όμως είμαι εγώ εδώ και πρέπει να κάνουμε αυτή τη δουλειά. Και αυτή η κοπέλα είχε τρομερά σατανικά άτομα γύρω της
Και για πολλά χρόνια βοηθήθηκε. Ανέβηκε. Και βγαίνει από τη φυλακή αυτός και ξαφνικά αυτή τα δίνει όλα μια κλωτσιά. Και πλέον δεν ξέρουμε, μπορεί να τη βρούμε και στα χαντάκια, αλλά δεν θα τη βρούμε, γιατί πια δεν έχουμε επαφή. Αλλά όλα τα χρόνια που κάναμε αγώνα και δουλειά, είχε αλλάξει τη ζωή της τελείως. Σύντροφους, πράγματα, σύντροφο βρήκε, κατάλαβες. Χαιρόταν τη ζωή όσο μπορούσε. Τον είχε απομακρύνει αυτόν τον κακό άνθρωπο, το σατανικό. Αλλά θέλω να πω ότι πραγματικά έχω έρθει σε επαφή με πολύ δύσκολα πράγματα. Αλλά ξέρεις που καταλήγω. Επειδή ήταν λίγο παιδί αυτή η κοπέλα, δυστυχώς δηλαδή δεν είχε πυγμή και τα ξέχασε όλα ό,τι έπρεπε να κάνει. Ό,τι αγώνα έκανε όλα τα χρόνια, τα ξέχασε όλα σε μια στιγμή. Και μετά άρχισε πάλι να τη βασανίζει αυτός, όπου τη βλέπαμε και ξέραμε, και εμείς απομακρυνθήκαμε όλοι. Ήταν επιλογή πλέον η μαλακή. Αλλά δεν μπορεί τόσα χρόνια να κάνεις τέτοιο αγώνα και μετά να τα πετάς όλα στα σκουπίδια. Μετά δεν υπάρχει Θεός, κανένας να σε βοηθήσει. Σου λέει πήγε στο θελοντικά. Και στην τελική μας έφαγε τη ζωή και την ψυχή, έτσι, για να τη βοηθήσουμε. Αυτά τα λέω έτσι για να τα ξέρουμε σαν συγκριτικά στοιχεία, ότι όλα υπάρχουν και ότι είμαστε σε πάρα πολύ καλό δρόμο και έχει κι άλλο καλό δρόμο. Θα δούμε και καλά πράγματα. Και να μου λες και για τα παιδιά σου, τις εξελίξεις και για σένα. Θέλω να μάθω πολύ για το μεγάλο σου γιο. Τι θα γίνει για την επόμενη φάση της ζωής του. Αύριο θα τον πάρω τηλέφωνο. Ναι. Εδώ λοιπόν κατεβαίνουμε με την ακτίνα του Θεού, χαιρετώντας την πέμπτη διάσταση και το ναό της Ακαδημίας Ανάλυσης σε 10-11. Κάτσε να του πω λίγο. Και εδώ Ακαδημία είναι. Λέει όχι αγάπη μου, λέει εδώ είναι η Dream Team. Που λέτε είστε η ομάδα Dream Team. Ναι, αλλά πώς λέγει το ναός μας. Λέει άστα τώρα αυτά, δεν είναι επί της ώρας αυτής. Θα έρθω με την ομάδα. Εννοείται σας περιμένουμε να δείτε και την έκπληξη, λέει, με την υπερασπίδα σας. Έχουμε αίθουσα υπερασπίδας. Yes! Όπως τα οραματίστηκα και σας τα έδινα με τη χορογραφία, με την υπερασπίδα μας. Λέει δεν μπορείς να φανταστείς τι θεραπείες μπορείτε να κάνετε εδώ. Και για όλο τον πλανήτη και για όλο τον κόσμο, λέει, όχι μόνο για μεμονωμένα. Εγώ βλέπω εικόνες τώρα, αλλά δεν μπορώ να το περιγράψω, καταλαβες. Γι' αυτό έχω... Εγώ δεν βλέπω τη μαύρη τύφλα μου, τέλος πάντων. Γι' αυτό έχω ξεσκιστεί στις παραγωγές και έχω μάθει να κάνω τις τέλειες παραγωγές. Προσπαθώ μέσα την παραγωγή να σας δείξω πώς είναι ο Θεός, ο ουρανός. Τέλος πάντων, όλα αυτά λοιπόν τα αγιώνουμε, φεύγουμε από το ναό, χαιρετάμε όλους. Δεν θέλω να πω κάτι άλλο γιατί δεν ξέρω τι να πω με αυτή την έκπληξη που είχαμε σήμερα. Με μια εισπνοή και εκπνοή φεύγουμε μέσα από την ακτίνα του Θεού μαζί και κατεβαίνουμε στο 4ο πεδίο. Στα αστρικά πεδία τους χαιρετάμε, τους δίνουμε όλους φως εδώ. Ρίξε το φως, εισπνοή, εκπνοή, με το που φυσάς φεύγει και το φως. Τους διαμοιράζουμε φως στα σκιώδη πεδία. Περίμενε λίγο γιατί δεν τους άρεσε και πολύ. Θα το ανεχτείτε, ωραία. Όποιος μπορεί να μετουσιωθεί με αυτό το φως θα το λάβει και θα ελευθερωθεί. Συγγνώμη λίγο, κάνω μια στάση. Είναι κάποιες ψυχές που είναι παγιδευμένες μεταξύ γης και αστρικών. Είναι αυτό που λέμε το twilight. Αυτές είναι οι ψυχές που δεν μπορούν να φύγουν όταν πεθαίνουν. Γίνονται φαντάσματα, με άλλα λόγια. Εδώ θα τους δώσουμε λίγο φως, γιατί βλέπω κάποιους που χρειάζονται απελευθέρωση. Μια στιγμή. Τι είπαμε ότι είμαστε εργάτες, πολεμιστές του φωτός, άγγελοι του Θεού στη γη. Εδώ τώρα καλείσαι και εσύ να δώσεις λίγο φως. Θες να τους βοηθήσουμε να ελευθερωθούν κάποιοι? Ναι. Γιατί βλέπω είναι πολλοί που περιμένουν εμάς εδώ. Ξέρουν ότι θα περάσουμε. Και λέω, Το θέλω. επειδή δεν ξέρουν και τους ρωτάμε, είστε έτοιμοι να βρείτε τη χαρά και το φως? Χωρίς φόβο. Μη φοβόσαστε. Λοιπόν, το φως αυτό είναι μέσα σας καταρχήν. Γυρίστε όλοι μέσα σας και κοιτάξτε. Βλέπω τώρα σε όλο τον πλανήτη, γύρω-γύρω, όποιος είναι έτοιμοι για μας, έτσι. Αλλά κοντά στον ελλαδικό χώρο, εδώ που είμαστε σίγουρα. Κοιτάξτε με μια εισπνοή και εκπνοή.
εισπνοή, τους λέω, τους συντονίζω και λέω κοιτάξτε μέσα σας. Και ανάβει μέσα τους το φως. Το βλέπετε? Το βλέπουν το φως. Για να δω πώς το βλέπουν. Κάνουν αγώνα κάποιοι. Σας παρακαλώ προσπαθήστε να το κοιτάξετε το φως μέσα σας. Οι ανώτεροι αυτοί τους να συνδεθούν μαζί τους. Και ο Αρχάγγελος Μιχαήλ να έρθει κοντά. Αρχάγγελε Μιχαήλ, ανέλαβε κι εσύ. Το ζήτησαν. Το ζήτησαν. Για πρώτη φορά το ζήτησαν. Ποτέ δεν το ζητάνε αυτοί που γίνονται φαντάσματα και δένονται με τη γη. Ήρθε η ώρα να περάσουν από την πύλη, να πάνε στο Θεό. Και λέω, παρένθεση, είναι κάποιοι που έχουν κάνει κάποιες αμαρτίες και φοβούνται να πάνε. Θα τους δώσετε μια ευκαιρία να περάσουν στα θεραπευτήρια. Σας παρακαλώ, Μιχαήλ, σας παρακαλώ. Και λέει, εντάξει. Και ο Μιχαήλ δεν μιλάει πολύ, είμαι μέσα στο κλάμα αυτή τη στιγμή, εγώ. Δεν μιλάει πολύ και κάνει κάτι, ξέρεις, έχω δουλειές τώρα, άντε, τι θέλεις, πες μου. Μια μέρα έχουμε πάει, παρένθεση, είναι αυτή τη στιγμή τους έχουμε να δουν το φως μέσα τους και τους βοηθάμε. Πάμε στο ναό του Αγίου Πνεύματος. Και τι λέει ο Μιχαήλ? Τώρα κλαίω εννοείται, έτσι. Λέει, δεν πιστεύω να νομίζω ότι θα δείτε κανένα περιστέρι εδώ μέσα. Αυτό το έχει ξαναπεί. Ναι, και σας το είχα πει για να το υπενθυμίσω. Και έφυγε. Ναι. Ούτε πολλές ευχαριστίες θέλει και τέτοια. Διακτηνίζεται. Λοιπόν, αυτή τη στιγμή όλοι συντονιστείτε μαζί μας και δείτε το φως. Και με μια εκπνοή τους φυσάμε το φως και απ' έξω. Το έξω φως με το μέσα ενώνεται με την ψυχή τους. Αυτή τη στιγμή μεγαλώνει η ψυχή τους και άλλο και γίνεται ένα υπέροχο λουλούδι. Ξαφνικά η μικρή συνείδηση, η προσωπικότητα διαλύεται και η ψυχή τους γίνεται ψυχή. Όπως η άσκηση στην υπερασπίδα. Ψυχή. Κάνω και την άσκηση για να τους βοηθήσω. Ψυχή. Τους το δίνω, τους το περνάω. Τους βάζω μια υπερασπίδα όλους. Ανοίγει μια τεράστια πύλη φωτός πάνω. Ο Μιχαήλ κάνει με το σπαθί του μια... Με το λευκό σπαθί μάλιστα. Όχι απλά το κόκκινο που καίει τους φλόρους και τα δαιμονικά. Ούτε καν το μπλε. Το λευκό του Αγίου Πνεύματος. Την Άρια. Ανοίγουν οι ουρανοί, το φως του Θεού και περνάνε μέσα άπειρες χιλιάδες ψυχές. Αχ, ελπίζω να μην με κυνηγήσουν μετά από αυτό. Δεν θα τα αντέξω. Λέει, έχεις κυνηγηθεί, έχεις πεθάνει, έχεις σκοτωθεί. Λέει, μην ανησυχείς, δεν μπορείς να ξανασκοτωθείς. Δεν μπορούν να σε ξαναπεθάνουν. Δεν μπορούν να ξανασκοτώσουν. Ευχαριστώ, γιατί το έχω πει ότι το ξέρω αυτό, το γνωρίζω. Περνάνε μέσα οι ψυχές, περνάνε. Κατάλαβες τι εννοώ. Δεν θέλω να με εκδικηθεί η άλλη πλευρά γι' αυτό. Ναι. Όχι άλλο. Όχι, λέει, γιατί εντάξει, έχεις, λέει, τρέλα στο κεφάλι και δεν μπορώ να βγάλω άκρη μαζί σου. Ευχαριστώ. Βάλε μου και ένα προστασίες τώρα εσύ δικές σου, γιατί θέλω να κοιμηθώ ήρμα και ωραία, όπως πάντα δηλαδή. Μου βάζει και εμένα προστασίες τώρα για αυτό που γίνεται. Αυτοί περνάνε και οι τελευταίοι και κλείνει η πύλη των αστικών και βάζουμε κι άλλο φως εμείς εδώ. Βάλε και εσύ φως. Βάλε ένα ροζ ηρεμιστικό να ηρεμήσουν και οι υπόλοιποι από πίσω. Και γαλάζιο. Όσοι έχουν μείνει πίσω έχουν πάρει μια ενέργεια τώρα που θα θυμηθούν στο επόμενο βήμα. Είναι αυτοί που θα θυμηθούν τι πρέπει να κάνουν. Γιατί είναι στη λύθη, καταλαβες. Είναι λύθη αυτό που έχουν πέσει. Αυτό είναι το πέπλο της λύθης. Τρομερά βαρύ. Θα ευχαριστούμε. Είμαστε εντάξει, Αρχάγγελε Μιχαήλ. Είμαι εντάξει, είμαι ασφαλής, σε παρακαλώ. Θέλω να ζήσω από εδώ και πέρα λίγο ήρεμα. Λέει, έχει περάσει όλα, λέει, εντάξει, μην ανησυχείς. Λέω, φτιάξτε μου λίγο την πλάτη, δεν θέλω άλλα μαχαίρια στην πλάτη. Λέει, είναι μεταλλική, λέει, δεν μπορούν να συντρυπήσουν. Είναι, λέει, και φωτιά. Ευχαριστώ. Το κορίτσι μου εδώ είναι εντάξει προστατευμένο. Λέει, βεβαίως, λέει, δεν έχει καμιά ευθύνη, μην ανησυχείς. Εσύ έχεις την ευθύνη, λέει. Μάλιστα. Ευχαριστούμε, λοιπόν. Ξέρεις, μια φορά που ελευθέρωσα ψυχές, είδα όνειρο, τι όνειρο, ταξίδι, με πήγαν στο Θεό, στον Παράδεισο. Και σε ευχαριστώ, μου το έχεις πει αυτό. Ναι. Απίστευτο. Τέλος πάντων, λοιπόν, να μην κλαίμε άλλο, να συγκεντρωθούμε.
Ευχαριστούμε για όλα και τον Μιχαήλ για την καταπληκτική του υπέροχη παρέα και παρουσία που είναι Ευχαριστούμε, Μιχαήλ. υπέρλαμπρη και δυνατή και πανέμορφη και γλυκύτατη και μέσα σε αυτό το ρομποτικό του το έχει μια απίστευτη αγάπη Θεού μες στην ψυχή του και το φως του Θεού μέσα του. Και ευχαριστούμε που μας το ανάβει και σε εμάς και σε όλες τις ψυχές. Και με μια εισπνοή και εκπνοή κατεβαίνουμε το ένα στα τρίτο πεδίο, τρίτο επίπεδο, 3D, τρίτη διάσταση. Διασχίζουμε τα ενεργειακά μας κέντρα, είναι εντάξει, όλα καλά, καθαρά. Καθαρίζει η ενέργεια του Θεού, λοιπόν, τα πάντα μας και το παίρνει από τον κόκκιγα, τα κατεβάζει από τα πόδια κάτω στη γη και με ηλικιώδη ταχύτητα φτάνουμε στο κρυστάλλινο σπήλαιο της δημιουργίας. Εδώ βρίσκουμε τους κρυστάλλους μας, την αίθουσα των διαφανών αδαμάντινων αυτών κρυστάλλων, που σημαίνει ότι δεν υπάρχει πια κάρμα στη δική μας τη ψυχή. Το ακασικό αρχείο της ψυχής μας και όλα τα ταξίδια της βρίσκονται σε αυτούς τους κρυστάλλους. Πάρε τον κρυσταλλό σου, κάνε έτσι τα χέρια σου και πάρ' τον και βάλ' τον εδώ να τον μυρίσεις. Μπράβο. Και φύσηξέ τον. Εισπνοή με τη μύτη, εκπνοή με το στόμα. Φύσηξε. Ανταλλαγή πληροφοριών. Άλλη μία. Στο μέτωπο. Εισπνοή στο μέτωπο. Εκπνοή στο μέτωπο. Στην καρδιά. Μέσα στην καρδιά μπαίνει. Μπαίνει μέσα στην καρδιά. Εισπνοή. Παίρνεις και από τη γη πολύ δύναμη και ενέργεια. Εκπνοή, ανταλλαγή πληροφοριών. Παίρνεις τον κρυσταλλό σου, το χαιρετάς στο τρίτο μάτι και τον ακουμπάς στη θέση του. Και εκεί 3, 2, 1. Ανάβουν όλοι οι κρύσταλλοι μαζί. Έκρηξη. Έκρηξη. Έκρηξη πέμπτο, έκτο, εβδόμο διάστασιακού φωτός του Θεού στον πλανήτη Γη. Από μέσα προς τα έξω. Διαρριγνύεται το Μάτριξ και τώρα ανοίγει και διαρριγνύεται και μπαίνει και από πάνω φως. Και ό,τι είναι να διαλυθεί και έτοιμο να μετουσιωθεί διαλύεται και μπαίνει το φως και μετουσιώνει ό,τι είναι έτοιμο να μετουσιωθεί σε φως. Ανάληψη των ψυχών και αφώτισή τους τώρα που είναι όλοι έτοιμοι να δεχτούν το φως και να προχωρήσουν στην εξέλιξη του σκεφτή. Ευχαριστούμε για τη διαδικασία και τώρα συγκεντρωνόμαστε έχοντας αφήσει σε ηρεμία τους κρυστάλλους και 3, 2, 1, εκτόξευση, παίρνουμε την περίσσια ενέργεια της Αθήνας του Θεού, φεύγουμε και εκτοξευόμαστε και φεύγουμε, διασχίζουμε όλη τη γη από τον πυρήνα προς την επιφάνεια, από το φιλιό στην ατμόσφαιρα της γης και στο σώμα μας και φεύγουμε. 3, 2, 1. Διασχίζουμε το σώμα ξανά πάνω στα αστρικά πεδία. Ρίχνουμε και εκεί φως και γίνεται έκρηξη ξανά. 3, 2, 1. Ευχαριστίες από τις ψυχές στο μεταξύ στα αστρικά τα φωτεινά. Έχει γίνει γιορτή υποδοχής εδώ βλέπουμε. Καταπληκτικά. Μιλάμε για γιορτή γίνεται στον πλανήτη αυτή τη στιγμή. 3, 2, 1 και πάμε στην πέμπτη διάσταση. Χαιρετούμε τον ναό μας. Βάλε χέρια προσευχή στο μέτωπο. Χαιρέτησε τον ναό σου και όλη την οικογένεια του φωτός εδώ. Και 3, 2, 1 φτάνουμε στην εγώιμη παρουσία σου, στο κεντρικό σου ψυχικό πυρήνα. Και εδώ ευχαριστούμε όλους όσους συνέβαλαν, τους ανώτερους αυτούς, τον Αρχάγγελο Μιχαήλ, τον Ιησού Χριστό, τις ψυχές όλων των συμμετεχόντων. Χαιρετούμε όλους όσους συναντήσαμε σήμερα. Σε ευχαριστώ και εγώ εσένα γιατί με βοηθάει η εμπιστοσύνη σας και η πίστη στην αποστολή και στο έργο να εξελισσόμαστε μαζί και εγώ. Ευχαριστούμε τον Χριστό, το όλον φως, την καρδιά του Θεού, τον πανδημιουργό μας, την οικογένεια του φωτός, την πανιεραρχία, τις γαλαξιακές οικογένειες, όλο το σύμπαν. Στέλνουμε υπερασπίδες φωτός παντού. Είναι το δώρο μας και η ευχαριστία μας για όλα όσα έχουμε λάβει και τις βοήθειες και για την καλή εξέλιξη που έχουμε. Γέγονεν γέννητο.